Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Γιώργος Γιαννακόπουλος. Έχω τη χαρά να είμαι σήμερα ο ξεναγός σας αυτή την μία ώρα που θα είμαστε παρεΐτσα. Αλλά ως ξεναγός θα κρατήσω πολύ διακριτική θέση. Θα προσπαθήσω μέσα από τα 3 λεπτά να σας εισάγω στο θέμα, πολύ σύντομη εισαγωγή, σε ένα πλαίσιο τελικά που θα αξιοποιήσουμε σήμερα. Έχω διάφορους ρόλους στη Sci-Fi, που διοργανώνει αυτό το Sci-Fi Academy, τέλος πάντων, σήμερα μαζί με τον Δημόκριτο, σε αυτή την πολύ χαρούμενη συνάντηση. Και τελικά αυτή η εκδήλωση ενεργοποιήθηκε στο πλαίσιο αυτής της συστηματικής συνεργασίας που έχουμε με τον Δημόκριτο και γι' αυτό και έχουμε και ομιλητές και από τον Δημόκριτο, αλλά και από ιδρύματα πολύ αξιόλογα και εκτός Δημοκρίτου, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και από τον EPLO, τέλος πάντων, από πολλαπλές μεριές. Σήμερα, λοιπόν, με αφορμή το γεγονός ότι η τεχνητή νοημοσύνη φαίνεται, πέρα από μια ας πούμε, επικοινωνιακή μόδα, ένα πολύ δημοφιλές θέμα συζήτησης, να έχει και ουσία, άρα συναντούμε διάφορες πλευρές στην καθημερινότητά μας, θεωρήσαμε όχι μόνο εμείς, έχει θεωρηθεί πολύ συλλογικά σημαντικό να συζητήσουμε για την τεχνητή νοημοσύνη από μια άλλη οπτική. Εδώ μετουσιάζω από δύο άλλες οπτικές. Είναι το τι γίνεται στρατηγικά για την τεχνητή νοημοσύνη και πώς η ηθική εμφανίζεται σε έναν χώρο που παραδοσιακά θεωρούσαμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μπει ποτέ ή όχι. Άρα, πώς η τεχνητή νοημοσύνη εμφανίζεται σε διεθνές επίπεδο, πώς συσχετίζεται με ηθικά θέματα και διλήμματα και τελικά πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτά τα ερωτήματα που ανακύπτουν από την τεχνητή νοημοσύνη. Και τελικά, επειδή έχουμε πολύ συχνά συνδεδεμένα και στο μυαλό μας το δίλημμα της ασφάλειας και το ηθικό δίλημμα εκεί, πώς αυτά συνδέονται με τεχνητή νοημοσύνη. Άρα, συνοψίζω, η τεχνητή νοημοσύνη είναι η στρατηγική οπτική, είναι η ηθική οπτική και είναι και η οπτική μέσα από το πρίσμα της ασφάλειας. Και οι ομιλητές μας, επί της ουσίας, θα μας υποστηρίξουν σε αυτές τις τρεις μικρές διαδρομές. Οι τρεις ομιλητές μας είναι η Ξένια Ιζιούβελου, είναι η Λίνια Νημήτρου και είναι και ο Δημήτρης ο Κυριαζάνος, και τρεις άνθρωποι που είναι πολύ καιρό στον χώρο. Θα προτιμήσω να κάνω τις επιμέρους συστάσεις όταν μιλάει ο καθένας, για να γλιτώσουμε λίγο χρόνο τώρα και να σας ξεκουράσω να πάρετε μια ανάσα. Οπότε ξεκινάω με την Ξένια Ιζιούβελου, που είμαστε μαζί στο ΚΕΦΕ Δημόκριτος, στο Δημόκριτο. Είναι ερευνήτρια και Innovation Officer στο Ινστιτούτο Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών. Είναι Visiting Academic στο Πανεπιστήμιο του Southampton και Scientific Committee Member στο AI for People. Και θα μας εισάγει λοιπόν στο θεσμικό διεθνές στρατηγικό τοπίο αναφορικά με την τεχνητή νοημοσύνη μέσα από την ομιλία της. Οπότε τώρα θα κάνω παρουσιάστρια την Ξένια για να μας δώσει τη δικιά της οπτική πάνω στα πράγματα. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστούμε γενικότερα για την πρωτοβουλία αυτή. Είναι χαρά μας που βρισκόμαστε έτσι όλοι μαζί για να συζητήσουμε θέματα που έχουν αρκετό ενδιαφέρον και αφορούν την τεχνητή νοημοσύνη και αντικατοπτρίζουν τα ερευνητικά ενδιαφέροντα όλων μας. Δεν θέλω να καθυστερώ, οπότε θα ξεκινήσω γρήγορα την παρουσίαση που η δική μου έχει σαν σκοπό να δούμε λίγο, να κάνουμε μια σύντομη επισκόπηση του τοπίου που αφορά τις στρατηγικές αλλά και τις ηθικές αρχές της τεχνητής νοημοσύνης. Ωραία. Ξεκινώντας λοιπόν, θα έλεγε κανείς τι είναι τεχνητή νοημοσύνη. Στη βιβλιογραφία μπορούμε να βρούμε πολλούς διαφορετικούς ορισμούς που επικεντρώνονται σε διαφορετικά στοιχεία. Υπάρχουν ορισμοί που επικεντρώνονται και βλέπουν την τεχνητή νοημοσύνη σαν έναν κλάδο δημιουργίας αλγορίθμων, είτε σαν ένα σύστημα software και hardware. Μεταξύ αυτών υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι. Όμως αυτοί συνεχώς αλλάζουν. Και ο λόγος που αλλάζουν έχει να κάνει με το γεγονός ότι η ίδια η τεχνολογία διαφοροποιείται. Αυτό μας έδειξε μια πρόσφατη έρευνα από το Harvard. Άρα, για τους σκοπούς της σημερινής μας κουβέντας, μπορούμε να πούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι η επιστήμη που έχει να κάνει με τη δημιουργία τεχνητών και έξυπνων συστημάτων που μπορούν να μάθουν, να συλλογιστούν και να δράσουν. Εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης βλέπουμε στην καθημερινότητά μας, είτε στα κοινωνικά δίκτυα, είτε όταν αγοράζουμε διαδικτυακά,
ή στα πλαίσια της εξυπηρέτησής μας, αλλά ακόμα και όταν εμείς διασκεδάζουμε και σε ό,τι αφορά τις εξατομικευμένες προτάσεις που βλέπουμε. Γιατί όμως είναι τόσο σημαντική η τεχνητή νοημοσύνη? Σε ένα πρώτο επίπεδο κάποιος θα έλεγε ότι η τεχνητή νοημοσύνη μας βοηθάει στο κομμάτι της διαχείρισης. Αν κανείς αναλογιστεί τον αριθμό των δεδομένων που δημιουργούνται καθημερινά από τους ανθρώπους και τις μηχανές και την μη δυνατότητα πια την ανθρώπινη να κατανοήσει, να επεξηγήσει αλλά και να πάρει περίπλοκες αποφάσεις πάνω σε αυτά τα δεδομένα, καταλαβαίνουμε τη σημασία του. Σε ένα πιο μακροσκοπικό επίπεδο βλέπουμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να δώσει μια μεγάλη έμφαση και ένα μεγάλο κίνητρο στην οικονομία μας. Κάποιοι την έχουν προσομοιάσει με την ατμομηχανή και ότι το impact που θα έχει θα είναι αντίστοιχο με αυτής που είχε η ατμομηχανή στην βιομηχανική επανάσταση. Μια πρόσφατη έρευνα το απέδειξε αυτό και μας είπε ότι μέχρι το 2030 η τεχνητή νοημοσύνη θα έχει συνδράμει γύρω στα 13 τρισεκατομμύρια δολάρια στην παγκόσμια οικονομική δραστηριότητα. Αυτό αν αναλογιστούμε ότι είναι λίγο λιγότερο από το ετήσιο ΑΕΠ της Κίνας, καταλαβαίνουμε το μέγεθος αυτού του impact. Περιμένουμε λοιπόν στο μέλλον ότι η πλειοψηφία των εταιριών θα χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη και τις εφαρμογές της και οι χώρες που θα εδραιωθούν ως ηγέτες στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης, κυρίως από τις ανεπτυγμένες χώρες, θα μπορέσουν να αυξήσουν τα οικονομικά τους ωφέλη κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Άρα βλέπουμε τη σημασία σε ένα πρώτο επίπεδο της τεχνητής νοημοσύνης, λίγο πιο στρατηγικό. Οι χώρες λοιπόν ανά τον κόσμο έχουν σιγά σιγά ξεκινήσει τη δημιουργία στρατηγικών για την αξιοποίηση και την δημιουργία και την υλοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης, ξεκινώντας από τον Καναδά το 2017, όντας η πρώτη χώρα που δημιούργησε την εθνική της στρατηγική, με την Ιαπωνία, την Κίνα και το 2018 την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Γερμανία και την Αγγλία. Σε ένα ευρύτερο πλαίσιο, αν θέλουμε να χαρτογραφήσουμε λίγο αυτές τις εθνικές στρατηγικές, χρησιμοποιώντας την πρόσφατη έρευνα που έγινε από τον καναδικό οργανισμό CIFRAR, που εξέτασε 18 διαφορετικές στρατηγικές μέσα από 8 διαφορετικούς άξονες. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτό το χάρτη που μας δείχνει την έμφαση των χωρών σε αυτές τις 8 θεματικές περιοχές, βάσει των χρημάτων που έχουν επενδύσει αλλά και της προσοχής τους. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές στρατηγικές, με τις μόνες κοινές να είναι η Αυστραλία, να έχουν η Αυστραλία και η Σιγκαπούρη. Βλέπουμε επίσης ότι οι χώρες δίνουν έμφαση στην ηθική. Σχεδόν όλες, με εξαίρεση την Ιαπωνία, την Νότια Κορέα και την Ταϊβάν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μία από τους ηγέτες, ένας ηγέτης στον χώρο αυτό θα λέγαμε, με την έννοια ότι δίνει τη μεγαλύτερη έμφαση τουλάχιστον στη συγκεκριμένη ανάλυση και έρευνα που έγινε. Αν θέλουμε λοιπόν να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα το κομμάτι, το τοπίο που αφορά την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης σε επίπεδο αρχών, βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν πάρα πολλές πρωτοβουλίες που προσπαθούν να δημιουργήσουν ηθικές αρχές που θα διέπουν την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτές οι πρωτοβουλίες ξεκινάνε από πολλούς διαφορετικούς φορείς, είτε είναι από την επιστημονική κοινότητα, είτε έχουν να κάνουν με τις κυβερνήσεις, αλλά και από τη βιομηχανική κοινότητα, είτε σε ένα πιο συλλογικό επίπεδο, είτε σε επίπεδο εταιρικό. Βλέπουμε όμως ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει και το civil society, είναι αυτό, η κοινωνία μέσα από οργανισμούς όπως η Διεθνής Αμνηστία, που επικεντρώνουν στη δημιουργία τέτοιων ηθικών αρχών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το 2019 μέσα από το High Level Expert Group δημοσίευσε το πλαίσιο για την επίτευξη της αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης, εξετάζοντας 3 διαφορετικές συνιστώσεις, τη σύνομη, δεοντολογική και στιβαρή τεχνητή νοημοσύνη, καταλήγοντας σε
7 βασικές απαιτήσεις, οι οποίες πρέπει στην ουσία να ακολουθηθούν για να επιτευχθεί μια αξιόπιστη υλοποίηση, μια υλοποίηση αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης με τεχνικές και μη τεχνητές μεθόδους. Σε ένα πιο μακροσκοπικό πάλι χάρτη που αφορά αυτές τις πρωτοβουλίες, βλέπουμε, αυτή είναι μια χαρτογράφηση που έγινε πρόσφατα από το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ μόλις τον Ιανουάριο και έχει να κάνει με τις διαφορετικές πρωτοβουλίες για τις ηθικές αρχές για την τεχνητή νοημοσύνη από τους διαφορετικούς φορείς, φαίνονται με διαφορετικά χρώματα, επικεντρωμένο σε 8 θεματικές περιοχές που είναι κοινές και βλέπουμε και την διαφορετικότητα της έμφασης που έχει δώσει κάθε πρωτοβουλία. Τα συμπεράσματα λοιπόν αυτής της έρευνας και της χαρτογράφησης που έγινε μας έδειξαν ότι υπάρχουν αυτοί οι 8 κοινές θεματικές περιοχές και τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία κείμενα τείνουν να συγκλίνουν σε αυτές τις θεματικές περιοχές και είναι κατά κόρον αυτές που εξετάζουν. Αυτό όμως που επίσης είναι σημαντικό είναι ότι αυτή η ανάλυση μας έδειξε ότι το πλαίσιο είναι πολύ σημαντικό και ότι είναι πολύ σημαντικό για την κατανόηση αυτών των ηθικών αρχών και αξιών να πρέπει να λάβουμε υπόψη μας διαφορετικά πλαίσια όπως το πολιτισμικό, το γεωγραφικό, αλλά και ένα βιομηχανικό πλαίσιο και να εξετάσουμε τη διαφορετικότητα αυτών και πώς αυτές επηρεάζουν την υλοποίηση πια της αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης. Αυτές όμως οι αρχές είναι μόνο η αρχή. Και αυτό είναι κάτι που φαίνεται και στα τελευταία δημοσιεύματα που έχουμε σχετικά με το ότι ίσως πρέπει να περάσουμε στο επόμενο στάδιο που ξεφεύγει λίγο από τη συζήτηση γύρω από την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης και να δούμε πώς αυτή μπορεί να υλοποιηθεί. Άρα, στο ευρωπαϊκό πλαίσιο, θα λέγαμε ότι η πρώτη φάση που έχει να κάνει με τις δεοντολογικές αρχές και τις βασικές απαιτήσεις σιγά-σιγά προχωράει στον κατάλογο αξιολόγησης που έχει δημιουργήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση της αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης. Υπάρχει ένα πιλωτικό πρόγραμμα που τρέχει, έκλεισε τον Δεκέμβριο του 2019 και περιμένουμε τα αποτελέσματα μέσα στον Ιούλιο για τα αποτελέσματα αυτή της αξιοποίησης του καταλόγου αυτού και την πραγμάτωση και πώς αυτή μπορεί να γίνει εφικτή σε πολλά διαφορετικά πεδία και καθ' όλη τη διάρκεια ζωής των συστημάτων. Άρα πώς θα μπορούσαμε σιγά σιγά να πάμε προς μια πιο υπεύθυνη και αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη. Θα λέγαμε ότι πέρα από τις ηθικές αρχές και την αυτορύθμιση που είναι νομικά μη δεσμευτικές, η κυρία Μήτρου θα μας μιλήσει περισσότερο γι' αυτό, υπάρχουν αναδυόμενες πολιτικές, μη ρυθμιστικές, πλαίσια πολιτικής για συγκεκριμένους τομείς, διαφορετικές πιστοποιήσεις που αναμένουμε, όπως αυτή του AI Global Trust Mark, που είναι το σήμα πιστοποίησης ποιότητας για ηθικά ορθές χρήσεις τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο περιμένουμε το 2021 να βγει από το AI for People σε συμφωνία με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Διαφορετικά πρότυπα που ξεκινούν να δημιουργούνται, έχουν δημιουργηθεί και συνεχίζουν, καθώς και την υιοθέτηση ενός νομικού πλαισίου για την τεχνητή νοημοσύνη, το οποίο θα έχει σαφείς κανόνες, βασιζόμενο βέβαια σε μια διεθνή συνεργασία και πιθανότατα κάποιους ανεξάρτητους μηχανισμούς εποπτείας. Όμως είναι αυτά αρκετά, θα έλεγε κάποιος. Η απάντηση είναι ότι πρέπει να κάνουμε λίγα περισσότερα. Και αυτό γιατί η τεχνολογία κινείται λίγο πιο γρήγορα από τους νόμους και τα ηθικά πλαίσια. Άρα αυτό που πιθανότατα χρειαζόμαστε είναι και διαφορετικά μοντέλα, νέα μοντέλα διακυβέρνησης που έχουν να κάνουν με διαφορετικούς τρόπους διακυβέρνησης, όπως αυτό της προληπτικής διακυβέρνησης καινοτομίας, το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να εργαστούμε λίγο πιο παραγωγικά και ρεαλιστικά, προσπαθώντας να προβλέψουμε, να κάνουμε ένα integration διαφορετικών κλάδων και μία δημόσια σύμπλεξη, έτσι ώστε να φτάσουμε σε αυτή την προληπτική διακυβέρνηση, η οποία στη βάση της θα έλεγε κανείς ότι
βασίζεται σε δύο διαφορετικές αλλαγές της λογικής πια. Η μία έχει να κάνει με το ότι η διακυβέρνηση έχει μια πιο συνεργατική προσέγγιση και άρα στην ουσία δεν είναι κάτι που συμβαίνει μόνο στα πλαίσια κυβερνητικών ιδρυμάτων, αλλά μέσα από την αλληλεπίδραση των χρηστών με τις νέες τεχνολογίες, αλλά και μέσα από τις επιλογές στην ουσία που κάνουν οι ερευνητές στα διαφορετικά εργαστήρια. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με το ότι πλέον φεύγουμε από την αντιδραστική διακυβέρνηση και πάμε στην προληπτική. Άρα αυτή η πρόβλεψη, το κομμάτι της πρόβλεψης δεν έχει να κάνει μόνο με την πρόβλεψη μιας μελλοντικής κατάστασης, αλλά έχει να κάνει και με την πρόβλεψη εύλογων μελλοντικών καταστάσεων που θα θέλαμε. Άρα στην ουσία πρέπει να βρούμε τρόπους για να φτάσουμε και σε αυτούς. Βεβαίως όλα αυτά πρέπει να γίνονται μέσα από την συνεχή επανεξέταση και αντανάκλαση αυτών των προσεγγίσεων αυτής της διακυβέρνησης της καινοτομίας και βέβαια μέσα από την συμμετοχή σε προσαρμοστικές και συνεχείς διαδικασίες οι οποίες θα μας επιτρέψουν να φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Φαντάζομαι ότι η κυρία Μήτρου στη συνέχεια της ομιλίας της θα μας πει λίγο περισσότερα για αυτά τα κομμάτια. Αυτά που εμένα, σας ευχαριστώ πολύ. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ξένια. Και νομίζω ότι όντως ήταν και πάρα πολύ καλή πάσα στην Λίλιαν Δημήτρου. Η Dr. Λίλιαν Μήτρου, ξανά είπαμε, εδώ έχουμε γεμίσει PhD, τι να κάνουμε, είναι άνθρωποι ερευνητές όλοι. Είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και που είχα τη χαρά από εκεί να πάρω και το διδακτορικό μου, και πρόεδρος του Ινστιτούτου για την Ιδιωτικότητα, την Προστασία Δεδομένων και την Τεχνολογία, του EPLO, του European Public Law Organization. Και η ομιλία της έχει θέμα, μας μιλάει ακριβώς για αυτή την ανάγκη μάλλον μας θέτει τα ερωτήματα και πιθανώς κάποιες συζητήσεις εκεί, για τη ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης και έχει τον τίτλο «Η ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης ή το δίλημμα του Collingridge», για να μας πει περισσότερα για το μπορούμε τελικά να ρυθμίσουμε τεχνητή νοημοσύνη ή όχι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λίλιαν. Ναι, καταρχήν μέχρι να τα ρυθμίσω τα τυπικά, να πω ότι η παρουσίαση της κυρίας Ζούβελου ήταν τόσο καλή που πραγματικά βρίσκομαι σε ένα δίλημμα αν θα ήθελα να συνδιαλλαγώ με αυτή την παρουσίαση, να παρουσιάσω τα δικά μου θέματα. Θα προσπαθήσω, κάνοντας τη δικιά μου παρουσίαση, ταυτόχρονα να θίξω κάποια από τα θέματα που τέθηκαν. Καταρχήν να τονίσω ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μία καθημερινότητα. Δεν είναι θέμα μόδας μόνο, πολύ σωστά το είπε ο Γιώργος. Δεν είναι ο Γιαννακόπουλος, ο διδάκτοράς μας, δεν είναι μόνο θέμα μόδας, είναι ένας βασικός πυλώνας και μοχλός βιομηχανικής επανάστασης. Και βεβαίως αυτό το αντιλαμβάνεται κανείς αν συσχετίσει τις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης με το διαδίκτυο, των πραγμάτων, τις δεδομένα μεγάλης κλίμακας κλπ. Σε αυτό το ακροατήριο και ανάμεσά τους με πολύ χαρά είδα, βλέποντας φευγαλαία τα ονόματα, αγαπητούς φίλους και μαθητές και μαθήτριες. Δεν χρειάζεται να τονίσω ότι η διαθεσιμότητα και η επεξεργασία μεγάλης ποσότητας δεδομένων ανοίγει τεράστιες τεχνολογικές δυνατότητες και προοπτικές. Εκείνο που θέλω να τονίσω, και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει τα τελευταία χρόνια, πραγματικά τα τελευταία χρόνια, είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη υπό πολλές διαστάσεις, είτε λέγεται ένας προσωπικός βοηθός, είτε λέγεται αναγνώριση προσώπου, είτε λέγεται το barcode του ταξιδευτή, του τουρίστα που τον ακολουθεί τώρα και με μια εφαρμογή θα παρακολουθείτε η κίνησή του στη χώρα και ενδεχομένως και η πορεία της υγείας του, αγγίζει και αφορά τον μέσο χρήστη και όχι πλέον μια μεμονωμένη και περιορισμένη επιστημονική κοινότητα ή όχι μόνο αυτούς που παράγουν τεχνολογία και τη βιομηχανία. Η αλήθεια είναι, το είπε η κυρία Ζούβολου με πολύ μεγάλη νομίζω σαφήνεια, ότι η τεχνητή νοημοσύνη, και εδώ ας προσθέσουμε και λίγο και τη ρομποτική, εξελίσσονται με πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα, όχι μόνο σε σχέση με την νομοθεσία. Αυτό είναι ένα πάγιο φαινόμενο. Νομίζω ότι πια εξελίσσονται με μεγαλύτερη ταχύτητα από την ίδια την ικανότητα και τη διαδικασία να διατυπώνουμε τα ζητήματα, ήδη να διατυπώνουμε τα ζητήματα και πολύ περισσότερο βέβαια
να αναζητούμε απαντήσεις στα ηθικά, νομικά και κοινωνικά ερωτήματα που τίθενται. Και όταν μιλάω για αναζήτηση απαντήσεων εγώ ως νομικός, αναφέρομαι προφανώς και στην αναζήτηση και θέση κανονιστικών απαντήσεων. Απαντήσεων δηλαδή που σχετίζονται με την νομοθεσία. Η αλήθεια είναι ότι το κανονιστικό πλαίσιο υπολείπεται σε ταχύτητα. Παλαιότερα, θυμάμαι ήδη όταν έκανα τη διατριβή μου πριν από πολλά χρόνια, είχα διαβάσει μια ενδιαφέρουσα στατιστική που νομίζω ότι ισχύει αν δεν διευρύνεται το κενό, ότι ένας χρόνος τεχνολογικής εξέλιξης αντιστοιχεί σε 7 χρόνια προετοιμασίας της νομοθεσίας. Αυτό ίσως να έχει αυξηθεί παρά τις πραγματικά φιλότιμες προσπάθειες και αρκετών κανονιστικών φορέων να μπορέσουν να βρουν ένα νέο είδος διακυβέρνησης της νομοθεσίας, διακυβέρνησης της διαδικασίας και διακυβέρνησης της πληροφορίας. Μοιραία λοιπόν, ιδίως σε σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη, είτε μιλάμε για προστασία δεδομένων, για την οποία θα μιλήσω λίγο περισσότερο στην πορεία, είτε μιλάμε για την ευθύνη ενός ελαττωματικού με ερωτηματικά προϊόντος που μπορεί να βασίζεται σε αλγόριθμο και σε τεχνητή νοημοσύνη και μπορεί να προκαλέσει ένα ατύχημα, υπάρχουν χωρίς αμφιβολία νομικά και ερμηνευτικά κενά. Διαβάζω και βλέπω ότι υπάρχουν συνάδελφοί μου νομικοί που ασχολούνται πια με το ζήτημα εάν η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί καθεαυτή να έχει ένα είδος αυτοτελούς νομικής προσωπικότητας. Το σίγουρο είναι ότι υπάρχει ένα είδος αυτού που λέμε στα νομικά ανασφάλειας δικαίου που οδηγεί σε μια έλλειψη εμπιστοσύνης ως προς την προστασία των δικαιωμάτων, των συμφερόντων, αλλά και την πολύ συγκεκριμένη ασφάλεια των προσώπων όταν χρησιμοποιούν τέτοιες εφαρμογές και προϊόντα. Αναφέρθηκε η κυρία Ζούβελου στις βασικές απαιτήσεις. Θα τις πω πάρα πολύ γρήγορα, μια που δεν τις ανέφερε. Είναι η εμπλοκή του ανθρώπινου παράγοντα. Αυτό είναι μια συζήτηση που ανάγεται ήδη στα χρόνια του 90, τουλάχιστον, κανονιστικά. Που σημαίνει η δυνατότητα του ανθρώπου, αν όχι σε πρώτη φάση, αλλά σε επίπεδο ελεγκτικό και εποπτικό, να συμμετέχει στη λήψη μιας απόφασης ή στον έλεγχο της τεχνικής διαδικασίας. Τεχνική στιβαρότητα και ασφάλεια, προστασία δεδομένων και διαχείριση της πληροφορίας, διαφάνεια, κρίσιμο στοιχείο σε όλα τα επίπεδα, πολυμορφία, απαγόρευση διακρίσεων και δικαιοσύνη ή θεμιτή χρήση της τεχνολογίας, κοινωνική και περιβαλλοντική ευημερία και λογοδοσία. Θα προσπαθήσω να κουβεντιάσω το ζήτημα αν μπορεί κανείς και αν πρέπει κανείς και τι σημαίνει ρυθμίζει την τεχνητή νοημοσύνη. Σε σχέση με ένα τομέα που ισχυρίζομαι ότι τον ξέρω κάπως καλύτερα από άλλους τομείς εννοώ, όχι από άλλους συναδέλφους, το θέμα των προσωπικών δεδομένων. Σε σχέση με τα προσωπικά δεδομένα, η τεχνητή νοημοσύνη και τα προσωπικά δεδομένα είναι αυτό που λέμε ένας δρόμος διπλής κατεύθυνσης. Δηλαδή, τα προσωπικά δεδομένα τροφοδοτούν την τεχνητή νοημοσύνη και η τεχνητή νοημοσύνη παράγει περισσότερα δεδομένα και αυτή είναι μια διαδικασία η οποία είναι, ας πούμε, αέναη. Ιδίως στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, των προσωπικών δεδομένων, όπως και σε κάποιους άλλους τομείς, όπως η προστασία από ελαττώματα ή τα θέματα της ευθύνης των παραγωγών προϊόντων τεχνητής νοημοσύνης, προέκυψε το ζήτημα μήπως δεν μας φτάνουν οι κανόνες. Δηλαδή, μήπως αυτή η έξαρση που ζούμε σε σχέση με τις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, που φαίνεται να είναι ίσως και ένα μαγικό κλειδί για να λύσει διάφορα προβλήματα, ή τουλάχιστον έτσι παρουσιάζεται, απαιτεί να ξαναδούμε βασικές ρυθμίσεις που θυμίζω ότι τέθηκαν σε εφαρμογή μόλις 2 χρόνια. Εδώ αξίζει να σας πω το εξής. Αξίζει να σας πω ότι έχοντας συμμετάσχει στις διαπραγματεύσεις για το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, το GDPR, για 2 χρόνια, αλλά και παρακολουθώντας αυτές τις διαπραγματεύσεις γενικότερα, πρέπει να σας πω ότι τα 2 χρόνια που ήμουν εγώ στη συζήτηση αυτή, η λέξη τεχνητή νοημοσύνη δεν είχε προφερθεί, δεν είχε ακουστεί από κανέναν. Τα χρόνια δηλαδή 13-14 και αρχές του 15 δεν υπήρχε στο τραπέζι το κανονιστικό η ειδικότερη μέριμνα να ρυθμιστούν τα θέματα της προστασίας δεδομένων με το βλέμμα και στην τεχνητή νοημοσύνη. Σημαίνει ότι δεν αφορά, ο κανονισμός δεν εφαρμόζεται εκεί, προφανέστατα.
και εφαρμόζεται, και πρέπει να πούμε ότι οι απαιτήσεις του Γενικού Κανονισμού αφορούν τόσο τη φάση της ανάπτυξης της τεχνητής νοημοσύνης, όσο και τη χρήση της για ανάλυση και λήψη αποφάσεων σε σχέση με πρόσωπα. Εκείνο που ένα κρίσιμο στοιχείο στο οποίο η τεχνητή νοημοσύνη φαίνεται να υπονομεύει βασικές επιλογές του κανονισμού είναι οι δύο βασικές του αρχές. Η αρχή του σκοπού και η αρχή της ελαχιστοποίησης. Και τις υπονομεύει γιατί ακριβώς κινώντας από την αρχή του σκοπού, δηλαδή κάθε επεξεργασία θα πρέπει να αποσκοπεί σε ένα συγκεκριμένο σκοπό και να περιορίζεται σε αυτό το σκοπό, ακριβώς οι δυνατότητες που μας δίνει η τεχνητή νοημοσύνη, που μας δίνει τα δεδομένα μεγάλης κλίμακας, που μας δίνει η μηχανική μάθηση, είναι να δημιουργεί όχι μόνο νέες συσχετίσεις και νέους τύπους δεδομένων, αλλά και να παράγει σε τελευταία ανάλυση νέους σκοπούς. Και βεβαίως η αρχή της ελαχιστοποίησης, η χρήση όσο το λιγότερο δυνατών δεδομένων, ως όριο και εμπόδιο, στο τι μπορεί να παράξει και να μάθει ένας αλγόριθμος, είναι αντίθετο σε αυτό που στην αρχή και στην επιδίωξη, όσο περισσότερα δεδομένα και ποιοτικά βεβαίως, τόσο καλύτερα. Ο κανονισμός, σας είπα, ότι δεν είχε μισή λέξη, ούτε αναφέρθηκε, ούτε υπάρχει βεβαίως στο κείμενο του κανονισμού η λέξη τεχνητή νοημοσύνη, όπως δεν υπάρχει και αναφορά σε καμία άλλη σχεδόν τεχνολογία. Ήταν μια συνειδητή απόφαση προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτό που λέμε η έλλειψη προδιάγνωσης αλλά και προδιαγνωσιμότητας των τεχνολογικών εξελίξεων και των αναταραχών που αυτές συνεπιφέρουν, και με αυτόν τον τρόπο να διασφαλιστεί ένα είδος βιωσιμότητας της νομοθεσίας. Η έμφαση δηλαδή στα νομοθετικά κείμενα των τελευταίων χρόνων, όχι μόνο στο Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων, είναι να δίνεται η έμφαση όχι στην τεχνολογική υποδομή, αλλά στα αποτελέσματα, τους κινδύνους, τις επιπτώσεις και στα δικαιώματα. Πρέπει να σας πω ότι δύο τελευταίες συζητήσεις που κάναμε, έχω κάνει διαζώσεις αυτή τη χρονιά πριν κλειστούμε με τον κορονοϊό, αφορούσαν μία στην Αθήνα σε ένα συνέδριο και μία στις Βρυξέλλες στον Ευρωπαίο Επόπτη Προστασίας Δεδομένων, αφορούσαν και οι δύο το ερώτημα, μεταξύ των άλλων, αλλά κυρίαρχο ερώτημα, αν χρειάζεται αναθεώρηση ο Γενικός Κανονισμός, αν χρειάζεται νέα ειδική ρύθμιση, έτσι ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης. Η απάντηση, πρέπει να σας πω, που τουλάχιστον η επιστημονική κοινότητα, αλλά νομίζω ότι συμμερίζεται και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή ανάμεσα στις γραμμές του κειμένου που εξέδωσε το Φεβρουάριο, είναι ότι η διατύπωση των γενικών αρχών είναι τέτοια που, όπως ο σκοπός, η αναλογικότητα, η διαφάνεια, κρισιμότατη έννοια, η λογοδοσία, είναι με τέτοιο τρόπο διατυπωμένες που είναι ανοιχτές στην ερμηνεία και την εξέλιξη. Βέβαια, πάντα μπορούμε να αναλογιστούμε τις δυνατότητες ερμηνείας και κατανόησης ενός τέτοιου φαινομένου από έναν παραδοσιακό νομικό. Εκεί ενδεχομένως θα έχουμε πρόβλημα. Εκεί όμως που νομίζω πρέπει να δοθεί έμφαση, και σε αυτό δίνει την έμφαση και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Προστασίας Δεδομένων, είναι, και εδώ θέλω έτσι να τονίσω και αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που είπε η κυρία Ζούβελου για τα νέα εργαλεία, είναι ότι ήδη νομοθεσίες όπως ο GDPR, ο Γενικός Κανονισμός, περιλαμβάνει εκείνα τα καινοτόμα εργαλεία, κατά την άποψη μου δύο κρίσιμα καινοτόμα εργαλεία, που μαζί με τις αρχές μπορεί αποτελεσματικά να ρυθμίζουν και τα νέα ζητήματα που μας θέτει η τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτά τα δύο εργαλεία είναι η υποχρέωση ήδη κατά το σχεδιασμό ενός προϊόντος, ενός αλγορίθμου, μιας εφαρμογής που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη, μιας υπηρεσίας ενός προϊόντος που προκύπτει ως αποτέλεσμα διεργασιών μηχανικής μάθησης, ήδη κατά το σχεδιασμό να λάβω υπόψη μου τις απαιτήσεις της νομοθεσίας της προστασίας δεδομένων. Και εδώ, χέρι με χέρι με αυτή την υποχρέωση, έχετε μία κρίσιμη έννοια, κρίσιμη ως γενικό κανονιστικό εργαλείο και όχι μόνο στην προστασία δεδομένων, που λέγεται η εκτίμηση επιπτώσεων. Εκτίμηση επιπτώσεων της επεξεργασίας, της εισαγωγής μιας τεχνολογίας, που στα δικαιώματα, στην κοινωνία, συνδυάζεται με την εκτίμηση επιπτώσεων στο περιβάλλον, έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε εγκαίρως κάποιους κινδύνους. Ηλιάν, συγγνώμη,
Υπενθύμηση 3 με 4 λεπτάκια ακόμα. Έχω 3 με 4 λεπτά. Λοιπόν, και εδώ έρχομαι στο δίλημμα του Collingridge. Τι είναι το δίλημμα του Collingridge? Το δίλημμα είναι, χρειάζεται ρύθμιση τεχνητής νοημοσύνης για την επεξεργασία νέων λύσεων, νέων κανόνων? Εδώ η μεταρρύθμιση μπορεί να καταλήξει μια παγίδα. Γιατί υπάρχει ένας φαύλος κύκλος τεχνολογικών εξελίξεων, ήδη κατά τη φάση εκπόνησης των κανόνων η τεχνολογία έχει προχωρήσει. Και το δίλημμα αυτό είναι το εξής. Κατά τα αρχικά στάδια μιας νέας τεχνολογίας ή μιας νέας εφαρμογής, η νομοθέτηση είναι δυσχερής, καθώς δεν έχουμε επαρκή γνώση, πληροφόρηση κτλ. Όταν όμως αρχίσουμε να κατανοούμε το πρόβλημα, τότε οι ανεπιθύμητες επιπτώσεις έχουν διεισδύσει τόσο στη ζωή και στην οικονομία, που κάθε απόπειρα ελέγχου συναντά την αντίδραση των προσώπων που την αναπτύσσουν, την αντίδραση από τους επενδυτές, αλλά και τους ίδιους τους χρήστες. Υπάρχουν εγγενείς δυσχέρειες εξάλλου για τη ρύθμιση τεχνητής νοημοσύνης. Το ένα είναι, ήδη έχουμε προβλήματα σε σχέση με την εφαρμογή της ισχύουσας νομοθεσίας. Τα συστήματα μεταβάλλονται προς τη λειτουργικότητά τους. Υπάρχει αβεβαιότητα και αλλαγές αναφορικά με το τι σημαίνει ασφάλεια προς τη χρήση τέτοιων συστημάτων. Μία τέτοια ρύθμιση θα έπρεπε να είναι εξαιρετικά λεπτομερής, γιατί εδώ δεν ισχύει το ότι one size does fit for all, γιατί θα πρέπει να επιλέγουμε την ένταση της επέμβασης ανάλογα με τον τύπο του συστήματος, το πεδίο εφαρμογής και το βαθμό αξιολόγησης. Και βεβαίως υπάρχουν πολλές αβεβαιότητες. Κρίσιμο στοιχείο είναι αν μπορούμε καταρχήν να αντιθασέψουμε την εξέλιξη. Αν δηλαδή είναι ένα δύσκολο έργο, αναγκαίο, ή αν είναι μια συσήφια προσπάθεια που θα ξαναγυρνάμε πάντα να προσπαθούμε να ρυθμίσουμε. Και βεβαίως, το είπε και η κυρία Ζούβελου, δεν μπορούμε να το ρυθμίσουμε μόνοι μας. Τη στιγμή που η τεχνητή νοημοσύνη ρυθμίζεται σε παγκόσμιο επίπεδο, εξελίσσεται σε παγκόσμιο επίπεδο, η ρύθμιση δεν μπορεί να είναι τοπική. Θα θέλαμε να τη ρυθμίσουμε την τεχνητή νοημοσύνη, και αυτό είναι νομίζω ένα κρίσιμο ερώτημα. Πολλοί λένε ότι θα ήταν ένα θεσμικό εμπόδιο που θα άφηνε πίσω την Ευρώπη πίσω από τους άλλους παγκόσμιους παίκτες. Αλλά θα έλεγα, και τελειώνω, αγαπητέ Γιώργο, ότι αυτή είναι και η προστιθέμενη αξία και η αξιακή διαφορά της Ευρώπης. Και εδώ πέρα η όποια ρύθμιση, και για να μιλήσω για τα ethics, δεσμεύεται από συνταγματικές και ηθικές, γιατί το ηθικό, ξέρετε, καμιά φορά έρχεται για να υπονομεύσει τον νόμο. Η ηθική AI ethics, κατά αναλογία των digital ethics, των computer ethics, θα πρέπει να γίνουν αποδεκτά ως ρυθμιστικό, ας πούμε, εργαλείο, μόνο και μόνο για να μπορέσει να διαχυθεί στην τεχνολογική κοινότητα και στην βιομηχανία η απέτηση της νομοθεσίας για το σεβασμό κάποιων βασικών δικαιωμάτων. Φοβάμαι ότι μακρηγόρησα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και κυρίως για την υπομονή σας. Ωραία. Θα περάσουμε τώρα και στον Δημήτρη τον Κυριαζάνο, για να συμπληρώσουμε αυτό το τρίπτυχο έτσι, που ανοίγει επί της ουσίας τη συζήτηση. Τελικά, ο Δημήτρης, που είναι και αυτός, είναι ερευνητής τρίτης βαθμίδας στο Ινστιτούτο Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών, άρα συνάδελφος και αυτός, στο ΚΕΦΕ Δημόκριτος, θα δώσει μια έμφαση στην τεχνητή νοημοσύνη και έρευνα στην ασφάλεια. Έτσι. Και θα μας μιλήσει για αυτό το κομμάτι της ευρωπαϊκής προσέγγισης. Είδατε ότι είναι σημαντικό το πώς ξαφνικά φαίνεται και από αυτά που είπε και η Λίνα Νημήτρου, ότι η Ευρώπη φαίνεται να έχει το δικό της προφίλ. Δηλαδή, και τελικά θα δείτε ότι αυτό διαμορφώνεται, νομίζω ότι το περιέγραψε και η Ξένια πολύ νωρίτερα, ότι φαίνεται ότι κάθε χώρα διαμορφώνει μια δικιά της ύπαρξη μέσα σε ένα οικοσύστημα τελικά χωρών. Μέσα σε αυτό το παγκόσμιο πλαίσιο, και θα έχουμε και ερωτήσεις σχετικές. Οπότε, Δημήτρη, το αφήνω επάνω σου. Ο Δημήτρης είναι και εθνικός εκπρόσωπος, ευτυχώς το γράφει και στην παρουσίασή του, για την θεματική περιοχή ασφαλής κοινωνίας. Άρα είναι κατεξοχήν άνθρωπος ο οποίος μπορεί να συνεισφέρει προς αυτή την κατεύθυνση. Οπότε, Δημήτρη, θέλουμε να σε ακούσουμε. Και θα ενοχλήσω πάλι σε λίγα λεπτά, αν έρθει η ώρα. Ευχαριστώ, Γιώργο. Βασίζομαι σε αυτό. Να ευχαριστήσω κιόλας για την πρόσκληση σε αυτή την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ημερίδα. Όντως, οι παρουσιάσεις που υπάρχει μια ωραία συνέχεια, υπάρχει σοφία λοιπόν από τον οργανωτή. Και σε αυτό που αναφέρθηκε και είπε και η Λίλιαν, είναι πολύ σημαντικό το τι τελικά πρέπει να αποφασίσεις και τελικά τι θες να πρεσβεύεις και τι τελικά εννοείς όταν λες Ευρωπαϊκή Ένωση και πού στέκεσαι όσον αφορά τις αξίες. Γιατί στην τελική είναι και θέμα κάποιων επιλογών που πρέπει να γίνουν. Σε αυτά τα πλαίσια λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω για την ιδιαίτερα ευαίσθητη περιοχή της ασφάλειας και την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης, όπως αυτή
εφαρμόζει ερευνητικές εφαρμογές, οι οποίες όμως δεν είναι η ευρωπαϊκή έρευνα στην ασφάλεια, είναι μια οριμότητα η οποία είναι κάτι που θα δούμε, αν όχι δεν βλέπουμε ήδη και αντιλαμβανόμαστε με μια άλλη μορφή, θα το δούμε σύντομα. Και εδώ θα δούμε και πόσο σημαντικό είναι το θέμα της εμπιστοσύνης, το οποίο βέβαια θα πρέπει να πατήσει και πατάει στο κανονιστικό πλαίσιο, όπως αυτό αναφέρθηκε, και το θεσμικό πλαίσιο, όπως αναφέρθηκε και από τη Ξένια και από τη Λίλιαν προηγουμένως. Καθότι δεν έχω περιορισμένο χρόνο, θα προχωρήσω. Λοιπόν, επειδή αναφέρθηκε και στην αρχή από τον Γιώργο το επικοινωνιακό πλαίσιο, ότι εγώ θα το επαναφέρω έτσι λίγο προβοκατόρικα, καθώς πάντα η τεχνητή νοημοσύνη, υπάρχει από παλιά, πάντα απασχολούσε το μυθιστόρημα και τη μυθοπλασία. Και έτσι, ξεκινώντας από μία ταινία και να δούμε το τι αντίκτυπο έχει αυτό και τελικά η επίδραση του επικοινωνιακού κομματιού, ακόμη και από μια ταινία, που δεν λέγαμε μια εικόνα αξίζει 1000 λέξεις, τότε μια ταινία τι μπορεί να προκαλέσει. Στην πραγματικότητα, το 1983, λοιπόν, όταν προβλήθηκε αυτή η ταινία και την είδε ο τότε πρόεδρος της Αμερικής, την επόμενη ακριβώς μέρα συγκάλεσε έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο για να διερωτηθεί κατά πόσο αυτά έχουν εφαρμογή. Η συγκεκριμένη ταινία, για όσους δεν το γνωρίζετε, είστε λίγο νεότεροι ή δεν την έχετε δει, αφορούσε μια οντότητα τεχνητής νοημοσύνης. Σαν υπολογιστής υπάρχει και το nostalgic τερματικό κάτω αριστερά, μπορείτε να δείτε, η οποία καταλάμβανε ουσιαστικά, παρέδιδαν τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων της Αμερικής και της Ρωσίας, των δύο υπερδυνάμεων τότε, και έπαιζε ένα παιχνίδι θερμοπυρηνικού πολέμου. Τα υπόλοιπα δεν θα σας σπολάρω, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή η ταινία και αυτή η αντίδραση του τότε Προέδρου Ρόναλντ Ρίγκαν κατέληξε τελικά στην ψήφιση του πρώτου νόμου στις ΗΠΑ περί κυβερνοασφάλειας και ψηφιακής απάτης. Ερχόμενοι λοιπόν σιγά σιγά στα τωρινά δεδομένα, έχουμε μια σειρά λοιπόν είτε από πρωτοσέλιδα είτε ψηλά γράμματα, είναι ανάλογα, the truth is in the eyes of the beholder, ανάλογα από ποια πλευρά το βλέπουμε λοιπόν, γι' αυτό το έχω βάλει έτσι αντιφατικά, από κάποια γεγονότα. Κάποια μπορεί να τα γνωρίζετε. Λοιπόν, όταν ένα επεισόδιο της σειράς Black Mirror είναι πραγματικότητα στην Κίνα, κάτι που εδώ θα το βλέπαμε μόνο ως fiction, και όλα αυτά τα δεδομένα που αφορούν το κοινωνικό στάτους δημιουργούν ένα σκορ το οποίο αναλύεται από την τεχνητή νοημοσύνη για να δώσει πρόσβαση σε συγκεκριμένες κρατικές υπηρεσίες. Είναι πραγματικότητα. Επίσης πραγματικότητα είναι το σκάνδαλο που έγινε στις αρχές του 2018 του Cambridge Analytica, major harvesting scandal στα δεδομένα του Facebook, που λέει άλλαξε τον κόσμο, αλλά το Facebook δεν άλλαξε. Ίσως και μερικές φορές δεν πρέπει να ζητάμε από την τεχνολογία να αλλάζει, ίσως το πιο απλό είναι να αλλάζουμε εμείς. Για να έρθω και στα ευρωπαϊκά δεδομένα, προσφάτως και σε πολλά κοινοβούλια κεντρικών και βορείων ευρωπαϊκών χωρών, αλλά και σε εμάς και στην Ελλάδα, έγινε μια σχετική αναζήτηση για να δούμε κατά πόσο χρησιμοποιείται η αναγνώριση προσώπου, βιομετρικού προσώπου και σάρωση από αλγορίθμους βιομετρικής αναγνώρισης και αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης, για λόγους που αφορούν την πολιτική προστασία και το law enforcement. Αυτό είχε προκαλέσει και προκαλεί ακόμα μια σειρά από αντιδράσεις. Αντίστοιχα, μια εταιρεία η οποία μάζεψε 3 δισεκατομμύρια φωτογραφίες παγκοσμίως από δεδομένα που βρήκε από δημόσια, από social media και άλλα μέσα, και τα οποία αυτά ουσιαστικά τα ευρέθη να τα πουλάει και να τα διαθέτει σε διάφορες κυβερνητικές υπηρεσίες παγκοσμίως και σε εταιρείες. Από το CNBC υπάρχει αυτό το άρθρο που βρήκα, έτσι, με μια μια περίεργη επιλογή λέξεων, το οποίο για όποια κριτική μπορεί κάποιος να έχει το Γενικό Κανονισμό Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, μπορούμε να το πάρουμε σαν νίκη. Ότι αναφέρθηκε από το CNBC, λοιπόν, ότι στην Ευρώπη αυτό μπορεί και να είναι παράνομο. Αλλά βλέπουμε τη διαφορά, ας πούμε, στην προσέγγιση. Ερχόμενοι λοιπόν στην ασφάλεια και στην εφαρμογή της πολιτικής προστασίας και βλέποντας διάφορα πράγματα τα οποία είναι άλλοτε από ταινίες, άλλοτε από σειρές και άλλοτε από πράγματα που ακούμε,
Υπάρχει αυτή η δημόσια λοιπόν έκθεση της Interpol, σε συνεργασία με ενός γνωστού think tank των Ηνωμένων Εθνών, που αφορούσε τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης και της ρομποτικής για λόγους law enforcement, από τις αντίστοιχες αστυνομίες, αλλά και υπηρεσίες πολιτικής προστασίας. Και οι οποίες χωρίστηκαν σε 4 επίπεδα ετοιμότητας, από επίπεδο concept, πρωτοτύπου, αξιολόγησης, αλλά και ήδη approved for use, όπου εκεί πέρα μπορούμε να δούμε ότι υπάρχουν ήδη πολλές εφαρμογές που είναι σε αρχικό ή πιο προχωρημένο στάδιο χρήσης τους. Αυτό λοιπόν θέτει επιπλέον, δηλαδή είναι και εξελίξεις που ανέφερε και η κυρία Μήτρου, είναι τεχνολογικές εξελίξεις οι οποίες προχωράνε και κάπου προσπαθούμε να βρούμε τη λύση, τι τελικά η τεχνολογία θα προχωρήσει, το κανονιστικό πλαίσιο, θα αυτοπεριοριστεί η τεχνολογία. Εγώ τέλος πάντων από δική μου πλευρά θα σας πω την τεχνική προσέγγιση και την προσέγγιση από άψη στρατηγικής της ευρωπαϊκής έρευνας. Εδώ μπορείτε να δείτε ότι υπάρχουν θέματα όπως η ταυτοποίηση της ύποπτης συμπεριφοράς, θέματα που μας πάνε στο Minority Report, είναι εδώ μέσα. Η χρήση της τεχνητής νοημοσύνης με την προσομοίωση, γιατί όταν θέλουμε να κάνουμε κάποιες καταστάσεις κρίσιμες, οι τρομοκράτες δυστυχώς δεν είναι συνεργάσιμοι για να τρέξουν μαζί μας ένα σενάριο, οπότε η προσομοίωση είναι βασικό εργαλείο. Αυτά λοιπόν με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης φτάνουν σε πολύ καλά επίπεδα ρεαλισμού. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Τα πραγματικά αυτόνομα drones ή service robots είναι και κάτι το οποίο επίσης αναμένουμε να δούμε. Κάποια πράγματα που συμβαίνουν ήδη είναι το crime anticipation, θέματα δηλαδή που αφορούν την ανάλυση από αλγορίθμους μηχανικής μάθησης, που αφορούν και τις εξελίξεις του αστυνομικού δελτίου και πώς, κρατώντας ιστορικά δεδομένα, περιμένουμε δηλαδή να προβλέψουμε πώς θα κινηθεί η εγκληματικότητα σε συγκεκριμένη περιοχή με ανάλογα με τη σχετική ακρίβεια. Σε αυτά λοιπόν τα πλαίσια, η ευρωπαϊκή έρευνα έχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο το οποίο χρηματοδοτεί, το γνωστό και ως Horizon 2020. Αυτό είναι το πλαίσιο που λύγει τώρα και τρέχει από το 2014. Οι ασφαλείς κοινωνίες ουσιαστικά αναφέρονται στη διαχείριση των κρίσεων και στην πολιτική προστασία και προστασία κρίσιμων υποδομών, ο πόλεμος ενάντια στη δημοκρατία και στο έγκλημα, ο συνοριακός έλεγχος και η κυβερνοασφάλεια. Κάποια συγκεκριμένα σημαντικά χαρακτηριστικά που αφορούν την Ευρώπη είναι ότι συνδέει πάντα το θέμα της ελευθερίας, των ηθικών αρχών και της δικαιοσύνης, χωρίς να έχει εσωτερικά σύνορα εντός της Ένωσης, αλλά και στις σχέσεις της με τα τρίτα μέρη. Υπάρχει διαρκώς αυξανόμενη βάρος στο θέμα της ασφάλειας, ενώ έχει αναγνωριστεί από νωρίς, και οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε αυτό στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στη σχετική στρατηγική, η απαραίτητη σύνδεση της ασφάλειας με τις κοινωνικο-ανθρωπολογικές επιστήμες. Είναι θέμα αντίληψης, είναι θέμα αποδοχής, είναι θέμα κοινωνικής ενσωμάτωσης. Τα θέματα ηθικής και ιδιωτικότητας πάντα είναι υψηλότερο από οποιοδήποτε άλλο ερευνητικό πλαίσιο παγκοσμίως. Υπάρχει επίσης αντίστοιχη μεγάλη σύνδεση με την υπηρεσιακή ετοιμότητα. Οπότε αυτά τα πράγματα που βλέπουμε τώρα ερευνητικά είναι πράγματα που αναμένουμε σε 2, 3, 5 χρόνια να βρίσκονται σε κάποιο επίπεδο, τέλος πάντων και κάποια μορφή επιχειρησιακής ετοιμότητας. Πώς λοιπόν η ευρωπαϊκή προσέγγιση θέλει να φέρει την καινοτομία μαζί με την εμπιστοσύνη? Έχουμε έκτακτη προσθήκη των αποκλειστικών θεμάτων στη φετινή προκήρυξη. Ενώ αρχικά τα προγράμματα φτιάχνουν από το 2014, προέστησε εκτάκτως 3 θέματα, τα οποία είναι το πού πάμε, δηλαδή το research roadmap που θα θέλει να χρηματοδοτήσει ένα έργο αποκλειστικά γι' αυτό, με τι εργαλεία, να βάλει τα εργαλεία στο τραπέζι και να τα αξιολογήσει. Και ο εξέχαστος Βασίλης Αυλωνίτης έλεγε με πνεύμα και ηθική. Θέματα όμως που είναι καθόλου σοβαρά, που αφορούν όχι μόνο τα θέματα ηθικής και του κανονιστικού πλαισίου, αλλά έχει εδώ καταλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι θέματα όπως είναι τα θέματα της αντίληψης και της αποδοχής και από όλες τις πλευρές είναι πάρα πολύ σημαντικά για την αποδοχή της τεχνολογίας. Και γι' αυτό και η τεχνητή νοημοσύνη στο Horizon Europe που ακολουθεί θα έχει μια οριζόντια ύπαρξη και οριζόντια χρηματοδότηση σε όλες τις τομείς. Γι' αυτό η εμπιστοσύνη και η κοινωνική υποστήριξη, λοιπόν, καταλαβαίνουμε και από τη στρατηγική της ευρωπαϊκής έρευνας ότι είναι κινητήριος δύναμη. Αναφέρθηκε για το δίλημμα, αλλά η αλήθεια είναι ότι η αλλαγή και η ευελιξία είναι στη φύση της τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε
θα πρέπει να βασιστούμε εμπολής, θα πρέπει να χτίσουμε και να επενδύσουμε και στην εμπιστοσύνη και στην κοινωνική υποστήριξη μαζί με την καινοτομία. Να υπάρχει κοινή αντίληψη και διαφάνεια για τα ωφέλη και την ορθή λειτουργία, να υπάρχει ενημέρωση σε ευρωπαϊκό επίπεδο και βέβαια η αποδοχή και η εμπιστοσύνη να είναι τόσο από τους πολίτες, αλλά όσο και από τους χρήστες, τους τελικούς και από την πολιτεία. Πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη από τις δύο μέρη, ώστε και η κατάλληλη κατανόηση το τι μιλάμε, τι είναι τελικά οι λειτουργίες που θα χρησιμοποιήσουμε, ώστε να μπορέσουμε να επωφεληθούμε όσο το δυνατόν. Από τεχνική σκοπιάς, η ασφάλεια των λεγόμενων διασπαστικών τεχνολογιών, όπως συνήθως μεταφράζονται ελληνικά, δεν μπορεί να γίνει μεμονωμένα. Πρέπει να δούμε την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση και τι κόσμο αυτό φέρνει. Οπότε η τεχνητή νοημοσύνη μαζί με το 5G, το Internet of Things, το blockchain, distributed computing και η ολιστική προσέγγιση ασφάλειας θα είναι στα hot topics του ορίζοντα Ευρώπης. Big data privacy επίσης. Η ποσοτικοποίηση και το certification, που ήταν βέβαια αρνητικό θέμα από τότε που έκανα το διδακτορικό μου στην προπροηγούμενη μάλλον δεκαετία, περάσαν ήδη κάποια χρόνια. Οπότε, ώστε να μπορούμε να απαντήσουμε όταν λέμε privacy by design, τελικά τι εννοούμε και πώς μπορούμε αυτό να το πιστοποιήσουμε. Και σε αυτό έρχεται και τεχνικές που αφορούν το self-auditing, δηλαδή η τεχνολογία να είναι κατά κάποιο τρόπο αυτοελεγχόμενη και να αυτογιατρεύεται κιόλας. Δηλαδή, ένας κώδικας ο οποίος έχει κάποιο συγκεκριμένο vulnerability και εντοπίζεται αυτό από αλγορίθμους τεχνητής νοημοσύνης, να μπορεί να αυτοδιορθώνεται. Αυτά, σας τα λέω, ήδη συζητώνται για να μπουν στο πρόγραμμα μέχρι το 2027. Προκλήσεις... Συγγνώμη για διακοπή, έχουμε ακόμα 3 λεπτάκια περίπου. Ωραία, τέλεια. Θα φροντίσω να έχω ολοκληρώσει. Οι προκλήσεις λοιπόν αφορούν τις εκθετικές ικανότητες. Είναι επίσης, εκτός από διασπαστική, τις έχουμε κοτσάρει και ακόμα ένα ωραίο επίθετο, εκθετική, αλλά είναι η αλήθεια. Τα big data, τα internet of things, το cyber physical, profiling can get global, isn't it already perhaps. Γι' αυτό εξού και συγχωρέστε μου τη μετάβαση στα αγγλικά, αλλά η περισσότερη συγγραφή είναι σε αυτή τη γλώσσα. Η μηχανική μάθηση. Τελικά, ο δάσκαλος ποιος είναι εδώ. Τα δεδομένα τα οποία δίνουμε έχουν προκλήσει σε θέματα bias, σε θέματα ανίχνευσης δικαιοσύνης. Οπότε υπάρχει και το κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης που ουσιαστικά ελέγχει την τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε η κλασική ερώτηση είναι και ποιος ελέγχει την τεχνητή νοημοσύνη που ελέγχει την τεχνητή νοημοσύνη. Προφανώς ο παράγοντας άνθρωπος, όπως αναφέρθηκε, πρέπει πάντα να είναι μέσα στο βρόχο. Η μοντελοποίηση λοιπόν και η πιστοποίηση θεμάτων όπως ηθικής, human values and laws, και επίσης ότι ήδη υπάρχει ένα global AI race. Οι μεγάλοι παίχτες είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Κίνα, και παρόλο που η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πιο ψηλά από άψη επιστημονική ή ταλέντου, υπάρχουν κάποια θέματα που αφορούν τη χρήση των δεδομένων στην Κίνα, καθώς επίσης και η κριτική που δέχεται το GDPR, αλλά εγώ θεωρώ και πιστεύω ότι αυτό αγνοεί τον ανθρώπινο παράγοντα. Όταν δηλαδή κριτικάζεις το GDPR, είναι ουσιαστικά σαν να θες να πάρεις ένα γρήγορο δρόμο, μην λαμβάνοντας υπόψη το θέμα της εμπιστοσύνης και της κοινωνικής αποδοχής, και αυτό θα βρεθεί και θα το βρουν μπροστά τους όσοι το αγνοήσουν. Και βέβαια η ίδια η ανθρώπινη φύση, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη, καταρχήν αναφέρεται σε μια νοημοσύνη η οποία θα πρέπει να είναι το ανθρώπινο χαρακτηριστικό και το οποίο θα πρέπει να αποδείξουμε. Τελειώνοντας και τελευταίο slide, στο κλασικό δίλημμα που πάντα είναι αυτή η φράση του Βενιαμίν Φραγκλίνου, παίζει πολύ στο θέμα της ιδιωτικότητας, ασχέτως αν ο συγκεκριμένος το έλεγε και για κάποια άλλα θέματα που υπήρχαν τότε. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα θέλω να δώσω μια ερώτηση προς το κοινό, που εγώ θα δώσω τη δικιά μου απάντηση και ο καθένας μπορεί να πει. Είναι και θέμα λοιπόν ανθρώπινης φύσης και ανθρώπινης καινοτροπίας και πού θα πρέπει να σταθούμε. Και εγώ θα πω ότι θα πρέπει να υπάρξει απαλλαγή από το σκεπτικό του trade-off, που δημιουργεί εξ αρχής δύο αντίπαλα στρατόπεδα και διαιωνίζει τη γνωστή ότι μπορούμε να σκεφτούμε την ασφάλεια χωρίς την ιδιωτικότητα. Και θα τελειώσω με τη δική μου λακωνική δήλωση ότι τεχνικά είναι εφικτό το να έχεις και ιδιωτικότητα και ασφάλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό νομίζω που μου λείπει περισσότερο από τις ηλεκτρονικές μας συναντήσεις είναι η δυνατότητα να χειροκροτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη.
Έχω ήδη σημειώσει, καταρχάς ευχαριστώ όλους γιατί τηρήσαμε εξαιρετικά το χρόνο, νομίζω. Είμαστε σε πολύ καλά πλαίσια. Και ευχαριστώ και τους ανθρώπους που έτσι με τις ερωτήσεις τους μας επιτρέπουν να συνεχίσουμε και τώρα το κομμάτι των ερωτήσεων. Άρα, είδατε ότι μιλήσαμε πολύ για τον άνθρωπο στο επίκεντρο, μιλήσαμε πολύ για τη δυναμική ενός συστήματος, δεν είναι εύκολες οι απαντήσεις. Και απλώς θα ξεκινήσω να κάνω ερωτήσεις πάνω σε αυτά που συζητήσαμε. Άρα, ήδη από το διεθνές επίπεδο, ξαναείπαμε ότι μπαίνει ο ανθρώπινος παράγοντας, είτε ως κράτος, αλλά είτε τελικά το κράτος απαρτίζεται από τους πολίτες του, είτε ως ενώσεις κρατών. Υπάρχουν αυτά τα διλήμματα για το αν πρέπει να κόψω. Ξέρετε, αυτά τα πολύ ωραία διλήμματα τύπου μνημονίου, ναι ή όχι. Αλλά κανείς δεν κοιτάει τους όρους. Εδώ λοιπόν φαίνεται από όλη τη συζήτηση πρέπει να κοιτάμε τους όρους των πραγμάτων που ζητούμαστε να πάρουμε θέση. Είχαμε μια ερώτηση για τον πίνακα, αυτόν τον καταπληκτικό πίνακα που ήταν τον κόκκινο, με τις γραμμές διαφόρων χωρών. Λοιπόν. Και φαίνεται ότι η ερώτηση είναι εξής: Γαλλία, Γερμανία, Σουηδία είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρ' όλα αυτά έχουν διαφορετικές πολιτικές ως προς την ηθική διακυβέρνηση, μάλλον έχουν διαφορετικές πολιτικές ως προς την ηθική διακυβέρνηση κτλ. Τελικά δεν είναι δεσμευτικές οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ΣΠΑΟ έχει και ένα δεύτερο ερώτημα ερώτηση, αλλά θα ξεκινήσουμε από αυτό. Άρα, εδώ, Ξένια, αν θες να απαντήσεις. Ναι, έχει ενδιαφέρον αυτή η ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο πίνακας και αυτή η χαρτογράφηση έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί κανείς μπορεί να αντλήσει πολλές διαφορετικές οπτικές, να το πω έτσι. Πράγματι, παρότι ήταν 18 διαφορετικές στρατηγικές ο πίνακας που σας παρουσίασα, ήταν μόνο η Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ 17 χωρών, μεμονωμένων χωρών. Τώρα, στην ερώτηση αν οι χώρες μέλη, όπως η Γαλλία, η Γερμανία, η Αγγλία κτλ., εντάξει, μέχρι προσφάτως, έχουν διαφορετικές στρατηγικές, η αλήθεια είναι ότι ο συγκεκριμένος πίνακας δείχνει ότι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες επικεντρώνονται σε κομμάτια που έχουν να κάνουν με την ηθική. Και οι χώρες μέλη, στην ουσία, υιοθετούν το πλαίσιο της αξιόπιστης και ανθρωποκεντρικής προσέγγισης στην τεχνητή νοημοσύνη. Άρα, εκ των πραγμάτων έχουν μια κοινή οπτική, η οποία βεβαίως διαφοροποιείται σε επίπεδο στρατηγικής, γιατί πλέον κάθε χώρα πρέπει να επενδύσει ένα συγκεκριμένο budget και να δώσει μια συγκεκριμένη έμφαση σε συγκεκριμένους τομείς, οι οποίοι θα την καταστήσουν ηγέτη, όπως είπαμε πριν. Άρα, μοιραία διαφοροποιούνται και καλώς κάνουν και διαφοροποιούνται. Το ότι ξεκινάνε από τον ίδιο άξονα ηθικής προσέγγισης στην τεχνητή νοημοσύνη, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Να πούμε εδώ σε αυτό το σημείο ότι αυτός ο άξονας της αξιόπιστης και ανθρωποκεντρικής οπτικής είναι αυτός που φαίνεται ότι κατά πάσα πιθανότητα θα ακολουθηθεί και από τις όμοιες χώρες που έχουν το ίδιο mentality, αν μπορούμε να πούμε, σε παγκόσμιο επίπεδο. Και ήδη υπάρχουν οργανισμοί που προσεγγίζουν τα πράγματα προς αυτή την κατεύθυνση. Έχει και ένα δεύτερο σκέλος αυτή η ερώτηση, που νομίζω ότι είναι κοινή απέτηση τελικά. Ακούστηκε πάρα πολλές φορές η λέξη ηθική. Ξαναλέω ότι αυτή εντάχθηκε στην ερώτηση που έλαβα για την Ξένια, αλλά θα είμαι χαρούμενος αν θέλει να απαντήσει κάποιος άλλος φυσικά, αλλά και Ξένια και εσύ. Ακούστηκε λοιπόν πολλές φορές η ηθική, αλλά πώς την εννοούμε τελικά? Είναι ηθική ότι δεν θα χαθούν θέσεις εργασίας, είναι ηθική ως προς το περιβάλλον ή κάτι άλλο? Θα πω. Ξένια, αν θες να το σχολιάσεις, δηλαδή πώς τελικά φαίνεται η ηθική σε διεθνές επίπεδο? Είναι μονοσήμαντη, είναι. Ναι, βεβαίως. Νομίζω ότι ίσως να έχει ενδιαφέρον να τοποθετηθούν και οι υπόλοιποι άνθρωποι, ομιλητές. Νομίζω ότι η ηθική έχει πολλές διαφορετικές εκφάνσεις και κάποιος θα μπορούσε βεβαίως να κάνει μια πολύ μεγαλύτερη και σε βάθος επισκόπηση της ηθικής και τι αυτή περιλαμβάνει, και κάποιος θα μπορούσε να δει και τις διαφορετικές οπτικές, μάλλον θα μπορούσε να δει την ηθική των ηθικών της τεχνητής νοημοσύνης. Πρόσφατα έγινε μια δημοσίευση, ξέρετε, που σχετιζόταν ακριβώς με αυτό. Η ηθική των ηθικών της τεχνητής νοημοσύνης. Είναι του 2020. Η οποία έλεγε ότι τελικά υπάρχουν πολλά κενά σε αυτές τις προσεγγίσεις και ότι ίσως χρειαζόμαστε να ξεφύγουμε από το πλαίσιο που έχει να κάνει, που είναι top-down, και να πάμε σε ένα διαφορετικό πλαίσιο που να βασίζεται στις αξίες, το αξιακό μας σύστημα, που να βασίζεται σε συγκεκριμένους άξονες που επικεντρώνονται στον άνθρωπο και τις αξίες του ανθρώπου, πέρα από το σύνολο και το σύστημα. Οπότε να είναι value-centric πλαίσια. Οπότε θα απαντούσα ότι εν ολίγης ότι είναι πολύ
πολυπραγματικό όλο αυτό το κομμάτι της ηθικής και δεν θα μπορούσε κάποιος να το αναλύσει μέσα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα και χρειάζεται μια ξεχωριστή εις βάθος ανάλυση. Όποιον όμως ενδιαφέρει θα μπορούσε να ανατρέξει στο συγκεκριμένο άρθρο που σας είπα και να δει αρκετά πράγματα για την ηθική των ηθικών της τεχνητής νοημοσύνης. Υπάρχει ένα ερώτημα νωρίς, αν και νομίζω μπορεί να έχουν προκύψει απαντήσεις και από τη συζήτησή μας, αλλά παρόλα αυτά θα ήταν σημαντικό να επιβεβαιώσουμε ή να διαψεύσουμε. Γιατί χρειάζεται ρύθμιση η τεχνητή νοημοσύνη? Έχει γίνει κάποια συζήτηση, αυτό νομίζω το συζήτησε και ο Δημήτρης. Έχει γίνει κάποια συζήτηση για αυτορύθμιση, δηλαδή σαν τους 3 νόμους της ρομποτικής, το Asimov, υποθέτω. Οπότε με βασικούς περιορισμούς να μην χρειάζεται να δουλεύουν χιλιάδες άνθρωποι για να βρουν άκρη με τις σωστές ρυθμίσεις, για να έχουμε επαρκή ηθική, επαρκώς σωστή ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης. Οπότε θα χαρώ να μιλήσει η Λίνα από τη φάση και φυσικά και ο Δημήτρης, αν θέλει μετά. Λοιπόν, η ερώτηση αυτή, μ' ακούτε, έτσι? Η ερώτηση αυτή είναι πάρα πολύ καλή γιατί συνδέει την προηγούμενη ερώτηση και τι σημαίνει ηθική, έτσι. Επιτρέψτε μου να τοποθετηθώ και στις δύο. Καταρχήν μιλάμε για ethics και όχι για moral, έτσι, για να είμαστε σαφείς. Επίσης να πω ότι η έννοια της ηθικής ως ρυθμιστικού πεδίου και εργαλείου, ethics, αντί στη συζήτηση για τη ρύθμιση της χρήσης της πληροφορίας και των προσωπικών δεδομένων, ξεκίνησε ως μία αντιπαράθεση στην έννοια της νομικής δέσμευσης. Δηλαδή χώρες οι οποίες δεν είχαν και νομική πολιτισμία, αλλά και χώρες και αντιλήψεις που δεν θέλανε να υπάρξει μία εκ του νόμου δεσμευτική ρύθμιση, πρόβαλαν ως αντιστάθμισμα την αυτορύθμιση και τα ethics, την ηθική. Το ζήτημα των ethics, και ξέρετε αυτό πότε προβλήθηκε, όταν πρωτοσυζητούσαμε, και επιτρέψτε μου επειδή είμαι πολύ παλιά, όταν πρωτοσυζητούσαμε για ρύθμιση στην Ευρώπη της προστασίας δεδομένων, αρκετοί και τότε και εντός Ευρώπης, αλλά κυρίως εκτός, λέγανε όχι, αυτορύθμιση της βιομηχανίας, αυτών που παράγουν εφαρμογή, της τεχνολογίας και δέσμευση από κάποιους κανόνες ηθικής. Οι κανόνες ηθικής δεν είναι κάτι το οποίο έχει δοθεί εκ των προτέρων, δεν είναι σύμφυτοι με την ανθρώπινη φύση οι κανόνες των ethics στην παραγωγή τεχνολογίας. Και αν θέλουμε να μιλάμε για ένα πρόσθετο, εγώ δεν θα αρνηθώ την αυτορύθμιση, ούτε θα αρνηθώ την ανάγκη να διατυπωθούν κανόνες ηθικής στην παραγωγή, είτε λέγεται το τεχνολογικό, είτε λέγεται βιομηχανία, ακριβώς για να γίνουν με μεγαλύτερο και καλύτερο τρόπο κατανοητές οι δεσμεύσεις που επιβάλλει μία αντίληψη δημοκρατική για τα δικαιώματα. Δεν μπορεί δηλαδή να αναπτυχθούν ethics εκτός μιας κλίμακας αξιών του συντάγματος που περιέχει μέσα την ελευθερία, την προστασία της προσωπικότητας, την έλλειψη διακρίσεων. Άρα τα ethics συμπληρώνουν κάποιες βασικές κανονιστικές επιλογές. Όπως και η αυτορύθμιση και μηχανισμοί πιστοποίησης, που κάποιος παίρνει ένα certification ότι δημιουργεί ένα είδος μηχανισμού πιστοποίησης, ότι είναι σύμφωνος με τα ethics της τεχνητής νοημοσύνης ή με τα computer ethics, θα πρέπει κατά την άποψή μου να βασίζεται όχι σε κάτι που είναι προνομικό ή εξονομικό, αλλά σε κάτι το οποίο έχει προδιαγραφεί σε γενικές γραμμές από τον νομοθέτη και εξειδικεύεται από την εκάστοτε κοινότητα. Ιδάλλως, η κοινότητα αυτονομείται και επειδή δεν υπάρχουν δημιουργία ethics εκτός κάπου αλλού, αλλά μέσα σε συγκεκριμένα κοινωνικά, οικονομικά, νομικά πλαίσια, τότε δεν θα είναι και ελέγξιμη, και δεν το εννοώ χειραγωγούμενη ή καθοδηγούμενη, αλλά ελέγξιμη δημοκρατικά. Και εδώ μου άρεσε εξαιρετικά το πώς τελείωσε και ο Δημήτρης ο Κυριαζάνος στην τελευταία του την ομιλία του. Συνεπώς, κατά την άποψή μου, και για να κλείσω στο δεύτερο ερώτημα, κατά την άποψή μου δεν χρειάζεται ειδική ρύθμιση της τεχνητής νοημοσύνης. Χρειάζεται κατανόηση των απαιτήσεων, χρειάζεται η επιστημονική κοινότητα, και αυτό που κάνουμε είναι εξαιρετικό, δηλαδή εγώ το απολαμβάνω αυτή τη στιγμή. Χρειάζεται οι διάφορες ειδικότητες να συνομιλήσουν μεταξύ τους. Δεν είναι τυχαίο το οριζόντιο πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να συνομιλήσουν μεταξύ τους έτσι ώστε να γίνει κτήμα αυτών που παράγουν και χρηματοδοτούν τέτοιες τεχνολογίες,
να γίνει κτήμα ότι υπάρχουν μερικές βασικές αρχές από τις οποίες δεν πρέπει να διαφεύγουμε. Δεν χρειάζεται κατά την άποψη μου ειδική ρύθμιση. Η ειδική ρύθμιση θα ήταν ούτως ή άλλως πρόημη ή εκτός πραγματικότητας. Θα έλυνε ένα ζήτημα και θα έφυλε 99 άλυτα. Και θα έχει την ψευδαίσθηση ότι λύνει και ένα ζήτημα. Μια ερώτηση με την ασφάλεια, άρα γυρίζω και σε αυτό το θέμα. Άρα, εδώ υπάρχει μια ερώτηση καταρχάς για το αν θα πρέπει να εξεταστεί, ας πούμε, ο έλεγχος της τεχνητής νοημοσύνης σε συνέργεια, αν καταλαβαίνω καλά την ερώτηση, σε συνέργεια και γενικά το cyber security, αν καταλαβαίνω, σε συνέργεια και με τον έλεγχο του διαδικτύου. Άρα, ένα ερώτημα, το ερώτημα που τίθεται εδώ είναι το διαδίκτυο, άρα γίνει δημόσιο αγαθό. Και εγώ θα επεκτείνω λίγο για θα τραβήξω το σεντόνι για να φτάσει και στο δικό μας θέμα πιο πολύ. Και κατά συνέπεια, μήπως και η εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης στο διαδίκτυο, η διαχείριση, αυτό το θέμα της κυβερνοασφάλειας στο διαδίκτυο, μήπως θα πω εγώ, επεκτείνεται και μέχρι την τεχνητή νοημοσύνη. Ναι, σίγουρα αφορά. Σίγουρα συνδέεται και συνδέεται πολλά χρόνια τώρα. Δηλαδή, θα μου συγχωρέσεις λίγο ίσως την ερώτηση, τι ακριβώς, ας πούμε, ήθελε να ρωτήσει ο συγκεκριμένος ακροατής εδώ, θεατής μάλλον. Γιατί αυτά τα πράγματα, όπως ήδη διαβάζαμε και μαθαίναμε και σιγά σιγά ενημερωνόταν ο κόσμος, κάποια πράγματα αυτά στο μυαλό μας δεν ήταν κατανοητά. Δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη πάντα ο περισσότερος κόσμος θεωρούσε ότι είχε στο μυαλό του κάποια ρομπότ, ας πούμε. Και τελικά συνειδητοποίησε ότι μια μηχανή αναζήτησης που χρησιμοποιούσε, η Google, ας πούμε, ή τα social media που χρησιμοποιούσε, ήδη τροφοδοτούσαν, ας πούμε, αλγορίθμους της τεχνητής νοημοσύνης πολύ καιρό τώρα. Τώρα, ο έλεγχος του διαδικτύου είναι σαν statement, είναι κάτι πολύ βαρύ και νομίζω όχι. Είμαστε ενάντια, τουλάχιστον με την έννοια αυτή που πάει δηλαδή να κάνουμε policing, ας πούμε, δεν είναι αυτό το νόμο, αλλά από εκεί και πέρα είναι και θέματα που πρέπει ο κάθε ένας μας υπεύθυνα να καταλαβαίνει τη σημασία των δεδομένων, της χρήσης των προσωπικών δεδομένων μέσα στο διαδίκτυο και βέβαια, αλλά από εκεί και πέρα, επειδή δεν μπορούν όλοι να είναι μηχανικοί τεχνητής νοημοσύνης και data scientist και πληροφορικής, θα πρέπει να υπάρχει, όπως είπαμε, να υπάρχει θέμα και αυτή η εμπιστοσύνη που θα πρέπει να δημιουργηθεί, ώστε να μην προστρέξουμε σε λύσεις κάποιου ηλεκτρονικού μεγάλου αδερφού, ο οποίος θα εξασφαλίσει ότι είναι δίκαιη η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά ένα approach το οποίο θα έχει εξαπλωθεί και bottom-up και top-down, δηλαδή θα υπάρχει και απαραίτητη βέβαια εποπτεία, αλλά και από αυτούς που στείνουν τα δεδομένα, όπως και τώρα και οι απαραίτητες επιπτώσεις που έγιναν με το GDPR από συγκεκριμένες εταιρείες του διαδικτύου και απαραίτητες επιπτώσεις και τα προστήματα που έχουν αρχίσει. Αυτό δημιούργησε κάποιες δυνάμεις, οι οποίες δεν ήταν απαραίτητα κάποια τρίτη αρχή, ένα authority, ας πούμε, που θα πρέπει να ελέγχει το διαδίκτυο, αλλά θα υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες θα είναι και αρχές, εντάξει, υπάρχουν κράτη, υπάρχουν η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν ιδρύματα, αλλά από εκεί πέρα υπάρχουν και peer δυνάμεις μεταξύ. Δηλαδή υπάρχει και αυτορύθμιση, αλλά και ο έλεγχος, ο οποίος είναι και σε προσωπικό επίπεδο και σε θέμα προσωπικής υπευθυνότητας. Ελπίζω κατά κάποιο τρόπο να κάλυψα ίσως τη συγκεκριμένη ερώτηση. Τώρα, στο υπόλοιπο σκέλος που αφορούσε την ηθική, πραγματικά μιλήσανε οι πολύ πιο ειδικοί από μένα, οπότε δεν έχω εγώ να προσθέσω κάτι. Εγώ πάντα θεωρούσα, είναι αυτό που λέμε στη μηχανική, λέμε read the manual. Το manual για μένα πάντα ήταν ο Ευρωπαϊκός Χάρτης Θεμελιωδών Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Πάντα ήταν αυτό που από την πρώτη πρόταση που είχα φτιάξει που αφορούσε την ασφάλεια, είναι εκεί που έτρεξα ακόμα σαν φοιτητής τότε για να βεβαιωθώ ότι αυτά που γράφω. Ασχέτως τώρα ότι ό,τι controversy θα δημιουργηθεί, είμαστε εδώ για να το συζητήσουμε με ειλικρίνεια και διαφάνεια. Και αυτό νομίζω πρεσβεύει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσον αφορά την έρευνα στο συγκεκριμένο χώρο. Μια ερώτηση με βάση και αυτά που είπες είναι τελικά πόσο εφικτό είναι να ρυθμιστεί η τεχνητή νοημοσύνη από την Ευρωπαϊκή Ένωση με δεδομένη, ας πούμε, τη δισκαμψία της, την καθυστέρηση που οφείλεται στις θεσμικές δομές της. Άρα, είναι εφικτό να ρυθμιστεί
Αν όχι, θα πω εγώ με δεδομένο, όπως έδωσε και μια άλλη ερώτηση εδώ, με δεδομένες όλες τις κακές πρακτικές ιστοσελίδων που αξιοποίησαν δεδομένα χρηστών χωρίς την κατάθεσή τους ή με ένα πολύ σύνθετο νομικό κείμενο, άρα κρύψανε κάτω από τον νόμο τη δικιά τους, ας πούμε, κακή πρακτική, μήπως τελικά, αν υπάρχει δυσκολία στη ρύθμιση και υπάρχουν όλες αυτές οι δυσκολίες στο να καταλάβεις πού πάνε τα δεδομένα σου, είναι πιο καλό να προσπαθήσουμε να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο στο να μην χρησιμοποιεί τις τεχνολογίες τελικά? Εγώ θα έλεγα, θα ήταν φοβερό να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να μην χρησιμοποιεί τεχνολογίες γενικά. Θα έλεγα θα είναι χρήσιμο να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο να χρησιμοποιεί τις τεχνολογίες κατά πώς πρέπει, γνωρίζοντας κυρίως τα δικαιώματά του και τον τρόπο να τα ασκήσει. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Καθόλου εύκολο. Όλο το marketing, όλη η διαχείριση πληροφορίας στο διαδίκτυο, το διαδίκτυο σε συντριπτική έκταση βασίζεται στην αδυναμία των ανθρώπων και συμπεριλαμβανόμαστε κι εμείς, προφανώς, να κατανοήσουμε κινδύνους, να κατανοήσουμε προβλήματα. Βλέπω ανθρώπους εξακολουθούν να πατάνε εφαρμογές και να λένε ποιο νησί είμαι, ποια γάτα είμαι, ποιος ηθοποιός θα είμαι. Άνθρωποι που θα περίμεναν ότι καταλαβαίνουν τι δίνουν εκείνη την ώρα σε σχέση με τις επαφές τους, σε σχέση με την πρόσβαση στα στοιχεία τους και στο προφίλ τους. Εδώ λοιπόν να πω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολη η ρύθμιση. Ένας από τους λόγους, σας έλεγα πριν για ένα workshop που είχαμε στον Ευρωπαίο Επόπτη Προστασίας Δεδομένων αρχές Φεβρουαρίου, ακριβώς επειδή είναι πολύ δυσχερής η ρύθμιση, είναι δύσκολο να πρεσβεύσεις τη ρύθμιση ως ρύθμιση. Δηλαδή να πεις ότι θα φτιάξω έναν κανονισμό για την τεχνητή νοημοσύνη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ βλέπετε, και νομίζω το ακροατήριο είναι εξοικειωμένο, πόση μεγάλη δυσκολία αντιμετωπίζει η ρύθμιση του e-privacy regulation. Δηλαδή πώς η ρύθμιση της χρήσης των cookies. Ένα κρίσιμο στοιχείο. Πώς, τι θα επιτρέψεις, αν θα τα επιτρέψεις. Κάτι που είναι βασικό θεμελιώδες για την οικονομία του διαδικτύου. Αν θα υποχρεώσεις κάποιον να επιτρέπει την πρόσβαση σε full λειτουργικότητα σε μια ιστοσελίδα, σε ένα δικτυακό τόπο, έστω και χωρίς αποδοχή cookies. Αυτό δεν είναι ένα νομικό ζήτημα. Είναι ένα οικονομικό ζήτημα, ούτε τεχνολογικό. Πολύ σωστά το είπε ο Δημήτρης. Υπάρχει λύση. Τεχνολογική λύση υπάρχει και για την πιο σύνθετη νομική απέτηση. Το ζήτημα είναι εάν συμφέρει. Και ποιους συμφέρει. Και εδώ πέρα, αυτό που κάνουμε εμείς και αυτό που κάνουν όλες αυτές οι εξαιρετικές πρωτοβουλίες, αξιολογικά μπορεί να πει κανείς ότι δεν συμφωνούμε με όλες, έτσι, που επεσήμανε η Ξένια, είναι ότι κάνεις μια δημόσια συζήτηση. Η δημόσια συζήτηση πάντα λειτουργεί ως ένα στοιχείο ευαισθητοποίησης και ως ένα στοιχείο πίεσης σε αυτούς που θα κληθούν να πάρουν αποφάσεις. Είτε λέγεται οικονομία και βιομηχανία, που και εκεί θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις που θα είναι αποδεκτές. Για να πω μια κουβέντα τώρα και αν μου επιτρέψετε να φύγω, δεν θα φεύγα. Πρέπει να συμμετέχω σε μια άλλη συζήτηση που αφορά την πανδημία και τα δικαιώματα, που αρχίζει σε 1/4. Λοιπόν, εκεί λοιπόν είναι πολύ ενδιαφέρον για να εγκατασταθεί μια εφαρμογή ιχνηλάτησης του κρούσματος που θα ειδοποιεί τις επαφές του. Προϋποθέτει μέχρι στιγμής, δεν έχει γίνει υποχρεωτικό, την εθελοντική αποδοχή από τον ίδιο το χρήστη. Την εθελοντική επιλογή της εγκατάστασης της εφαρμογής. Εάν δεν έχει εμπιστοσύνη ο χρήστης στο αν θα προστατευθεί, ότι υπάρχει ένα καταρχήν πλαίσιο, δεν θα το κάνει. Αν αυτό περάσει σε κάθε εφαρμογή, και συνεχίζω τη σκέψη του Δημήτρη, αν περάσει σε κάποια εφαρμογή ότι έχω απαιτήσεις για την αξιοπιστία της εφαρμογής και την προστασία των δικαιωμάτων μου γενικά και όχι μόνο των δεδομένων μου, και τότε θα το εγκαταστήσω, τότε θα είναι το μεγάλο κέρδος. Δεν θα είναι η ρύθμιση. Η ρύθμιση είναι σχεδόν ανέφικτη κατά την άποψή μου. Είναι τόσο σύνθετο το φαινόμενο, που είναι αδύνατο να ρυθμίσεις τεχνητή νοημοσύνη γενικώς και ορίστως. Ούτε καν σε πεδία όπως η προστασία δεδομένων ή η ευθύνη καταναλωτή ή η ευθύνη από ένα αυτοκίνητο που για να προστατεύσει τον κάτοχό του σκοτώνει άλλους 5. Χρειάζεται ειδική ρύθμιση αυτό. Υπάρχουν τα εργαλεία. Σε ό,τι αφορά τη διεύρυνση της ηθικής κοινότητας και ως μη απαραίτητα ανθρώπινης κοινότητας. Δηλαδή, αν καταλαβαίνω, είναι τι συμβαίνει όταν αρχίσουν οι μηχανές να μπαίνουν στο ηθικό μας σύστημα. Αν εννοούσατε κάτι άλλο, παρακαλώ την ή τον εισηγητή της ερώτησης να μας συνεισφέρει. Ποια λοιπόν είναι η τοποθέτησή μας εκεί, τι περιμένουμε εκεί? Όποιος θέλει να απαντήσει σε αυτό, με χαρά. Γιώργο, νομίζω ότι είναι ένα αρκετά
μελλοντικό σενάριο που στην παρούσα φάση νομίζω ότι είναι αρκετά μακριά από εμάς. Όμως αυτό το κομμάτι της διεύρυνσης που υπόθηκε στην ερώτηση ίσως να έχει ενδιαφέρον για το κομμάτι της αναπροσαρμογής ή της επανατοποθέτησης κάποιων στοιχείων που έχουν να κάνουν με τις αξίες μας ή κάποιες που πρέπει να επανεφεύρουμε ή να επαναδημιουργήσουμε ή να ξανασκεφτούμε μέσα από τον κοινό διάλογο και βασιζόμενοι στο κομμάτι της εμπιστοσύνης που είπε προηγουμένως η κυρία Μήτρου, και έχει απόλυτο δίκιο. Το κομμάτι της εμπιστοσύνης είναι το κλειδί στην όλη συζήτηση. Η εμπιστοσύνη είναι αυτή που πραγματικά θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε. Άρα, για να ξαναγυρίσω πάλι στο βασικό της ερώτηση, νομίζω ότι αυτή η διεύρυνση είναι κάτι που πρέπει να το δούμε ως μια επανατοποθέτηση, επαναπροσέγγιση κάποιων στοιχείων που μέχρι τώρα θεωρούσαμε δεδομένα. Να ανατρέξουμε δηλαδή στις αξίες μας και στις αρχές μας, όπως στις αρχές της δημοκρατίας και το δημοκρατικό πλαίσιο που είπε και η κυρία Μήτρου, και σε ένα τέτοιο πλαίσιο να δούμε πώς μπορούμε να επανατοποθετηθούμε ή πώς θα πρέπει να επανατοποθετηθούμε στα πλαίσια μιας νέας προσέγγισης ή μιας λίγο διαφορετικής προσέγγισης. Λέμε ότι τεχνικά είναι εφικτό, οπότε με ρωτούν, δεν ξέρω αν μπορεί να απαντηθεί σε τόσο λίγο χρόνο, γιατί γενικά θα δείτε ότι εμείς σήμερα ρίχνουμε ένα σπόρο συζήτησης, έτσι, ουσιαστικό σπόρο με συγκεκριμένα πράγματα για το τι συμβαίνει. Αλλά με ρωτούν πώς θα μπορούσε άραγε να γίνει. Λες ότι υπάρχει ο τρόπος ο τεχνικός να καταφέρουμε να έχουμε αυτά που πρέπει. Οπότε η ερώτηση είναι, με ποιος τρόπος θα μπορούσε να γίνει τεχνικά εφικτή πραγμάτωση και να εφαρμοστούν οι απαιτήσεις για την αξιόπιστη τεχνητή νοημοσύνη. Έστω ως outline, κάποιο σκελετό, αν μπορείς να μας περιγράψεις. Ναι, θα δώσω. Που λίγο την περίμενα την ερώτηση, είναι πάντα. Είναι λογικό να υπάρχει. Εγώ θα δώσω ένα παράδειγμα. Καταρχήν, αναφέρω τεχνικά είναι εφικτό, εννοώ να κινηθούμε εκτός του trade-off. Εκτός της λογικής του trade-off, δηλαδή ότι πρέπει να δούμε την ασφάλεια σαν trade-off με την ιδιωτικότητα και με την έννοια της πρέπει να δώσουμε ελευθερίες για να έχουμε ασφάλεια. Απλά εδώ πάντα που δίνω ένα απλό παράδειγμα που δίνω είναι ότι και μάλιστα η τεχνητή νοημοσύνη δίνει και ευκαιρίες για να μπορείς να κινηθείς εκτός του trade-off, γιατί έχει αυτή την ευελιξία και έχει κάποια χαρακτηριστικά που κάνει και ο άνθρωπος στην ασφάλεια, που πάντα ο άνθρωπος είναι σε όσοι είναι ασφαλείας, ο σημαντικότερος παράγοντας σε ένα σύστημα ασφάλειας είναι πάντα ο άνθρωπος και παραμένει. Και ακριβώς επειδή η νοημοσύνη μπορεί σε κάποια σημεία να έχει κάποια ανθρώπινα χαρακτηριστικά, γι' αυτό μπορούμε να εμπιστευτούμε ότι εφόσον και εμείς είμαστε, για να φέρω και το προηγούμενο θέμα που λέμε για την ηθική της τεχνητής νοημοσύνης, ουσιαστικά η απάντηση είναι μέσα μας. Εμείς τι θα κάνουμε. Αλλιώς, ας αφήσουμε τους αλγορίθμους για να δούμε εμείς τι θα κάνουμε όσον αφορά και τις επιλογές μας. Γιατί σας έβαλα και το AI Race. Υπάρχουν 3 σχολές αυτή τη στιγμή. Πρέπει να δούμε. Υπάρχει ένας δρόμος. Οπότε, για να μην κρατάω άλλη αγωνία, θα πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Είναι το κλασικό παράδειγμα του κλειστού κυκλώματος παρακολούθησης, το οποίο χρησιμοποιείται ευρέως, είναι το πιο παραδοσιακό σύστημα παρακολούθησης και ένα σύστημα και μία έξυπνη κάμερα, η οποία χρησιμοποιείται από ένα αλγόριθμο τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, το trade-off, από τη μια, έχει φτιαχτεί γιατί σου λέει εγώ θέλω να παρακολουθώ. Άρα, βάζω μία κάμερα, ένα κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης και παρακολουθώ 24 ώρες το 24ωρο ένα χώρο. Τώρα, το τι άλλο θα περάσει, το τι άλλο θα συμβεί κατά όλη τη διάρκεια δεν με απασχολεί, sorry, ήταν security. Λοιπόν, μια έξυπνη κάμερα, η οποία τρέχει από ένα αλγόριθμο τεχνητής νοημοσύνης, ο οποίος σέβεται την ιδιωτικότητα και την ηθική, θα είναι μια κάμερα η οποία θα λειτουργεί και θα σε ενημερώνει όταν πρέπει μόνο, όταν πραγματικά χρειάζεται. Αυτό είναι, νομίζω, το πιο απλό παράδειγμα που μπορώ να δώσω μιας τεχνικής λύσης, η οποία δεν κινείται στη λογική τη λογική που είχαν άλλα συστήματα, άλλοι περιορισμοί, κυρίως τεχνοοικονομικοί περιορισμοί και για τα οποία προφανώς έχουν παραμείνει, ας πούμε, και με αυτό έχουμε κατά κάποιο τρόπο γαλουχηθεί με αυτή την έννοια αυτού του trade-off. Ελπίζω με αυτό το παράδειγμα να δώσω απλά έτσι μια απλή προσέγγιση. Δεν λέω ότι είναι σε κάθε περίπτωση
Είναι απλό, αλλά είναι θέμα επιλογής, νοοτροπίας και προσέγγισης. Και ως μηχανικός και σχεδιαστικής, ας πούμε, επιλογής. Σωστά. Ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Κλείνω με μία ακόμα ερώτηση που νομίζω τα απευθύνω μάλλον στην Ξένια περισσότερο. Μήπως τελικά στο στρατηγικό κομμάτι, και σχετίζεται και με αυτά που είπε ο Δημήτρης, το να ακολουθήσεις την ανθρωποκεντρική προσέγγιση, αυτή που θα εξυπηρετεί τον άνθρωπο, αυτή που θα είναι συνυφασμένη με την ηθική της αντίστοιχης κοινωνίας, γιατί τελικά δεν είναι μία. Έτσι. Έχει πολύ ενδιαφέρον το ότι, και μάλιστα είναι ένας σχολιασμός που κάνω σε ένα βιβλιαράκι που γράφω για την τεχνητή νοημοσύνη, ότι λέμε ότι μη σας νοιάζει, παιδιά, που τόσες χιλιάδες χρόνια δεν έχουμε βρει τη μία ηθική που θα εκφράζει όλους τους ανθρώπους, θα το κάνουν οι μηχανές. Το οποίο είναι, ας πούμε, αστείο για εμάς τους τεχνικούς, πιστεύει σε κάτι που δεν έχει νόημα. Αλλά η ερώτηση είναι εξής: μήπως τελικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να είναι πλεονέκτημα, ακόμη και οικονομικό, ή πλεονέκτημα στη δυνατότητα υιοθέτησης των λύσεων που θα υλοποιήσουν οι ευρωπαϊκές εταιρείες, το να είμαστε συμβατοί προς μια νομοθεσία τύπου GDPR, μια θεμελιώδη αντίληψη εκτίμησης των χρηστών, μήπως δηλαδή τελικά είναι εμπορικό πλεονέκτημα και όχι μειονέκτημα το να πηγαίνουμε με βάση τον άνθρωπο? Νομίζω ότι συμφωνώ με αυτή την ερώτηση, όσο και αν ακούγεται περίεργο, να συμφωνεί κάποιος με μια ερώτηση, τέλος πάντων. Νομίζω ότι το κομμάτι αυτό που έχει να κάνει με το πώς τοποθετείται η Ευρώπη στρατηγικά σε αυτό το στρατηγικό πλαίσιο είναι πολύ σημαντικό. Η ανθρωποκεντρική οπτική και πώς χτίζεται αυτή η ανθρωποκεντρική προσέγγιση στην τεχνητή νοημοσύνη, νομίζω ότι είναι και θα αποτελέσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για την Ευρώπη και για τις χώρες μέλη, αλλά και τους άλλους εταίρους οι οποίοι στην ουσία θα υιοθετήσουν αυτό το πλαίσιο. Και ήδη είναι πολλές χώρες οι οποίες προσπαθούν να ακολουθήσουν ένα παρόμοιο πλαίσιο ή να ταχθούν μαζί με την Ευρώπη. Αυτό που η Ευρώπη έχει κατά νου είναι να δημιουργηθεί σε ένα πρώτο επίπεδο, να δημιουργηθεί ένα κοινό πλαίσιο, το οποίο θα είναι πολύ εύκολα να ακολουθήσει η βιομηχανία. Προς το παρόν, αυτό δεν είναι κάτι που είναι εφικτό σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα και γι' αυτό υπάρχουν και διαφορετικές προσεγγίσεις και καθυστερήσεις. Όμως, αυτό που διαφαίνεται είναι ότι κινούμαστε έντονα προς αυτή την κατεύθυνση. Ήδη το κομμάτι των δημοκρατικών αξιών που είναι κοινά για πολλές χώρες ανά τον κόσμο και είναι ένα κοινό στοιχείο, γιατί είπες προηγουμένως ότι ναι, και είναι πολύ σωστό. Πώς γίνεται, αφού δεν έχουμε μια κοινή ηθική ή ένα κοινό ηθικό πλαίσιο, δεν υπάρχει αυτό. Πώς το κάνουμε για την τεχνητή νοημοσύνη που είναι πραγματικότητα? Υπάρχουν όμως διαφορετικές αξίες που είναι κοινές για όλους τους ανθρώπους. Ένα τέτοιο πλαίσιο αξιακό είναι και η δημοκρατία, η έννοια της δημοκρατίας και οι αξίες που διέπουν τη δημοκρατία. Άρα, αν το δούμε και εθνικά, θα το πάω και ένα βήμα παραπέρα, ίσως αυτό που το πλεονέκτημα που έχουμε εμείς σαν χώρα, ένα πλεονέκτημα που υιοθετεί η Ευρώπη, οι ευρωπαϊκές χώρες, αλλά και άλλες χώρες ανά τον κόσμο, πολύ μεγάλες οικονομικά και ανεπτυγμένα χώρες, τότε νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε με πολύ μεγάλη προσοχή. Αν μπορώ να θέσω κι εγώ μία ερώτηση, θα ήθελα, που σχετίζεται άμεσα με την παρουσίαση που έκανα και δεν είναι τόσο ερώτηση, αλλά έχει να κάνει με το πώς βάζει ένα σπόρο σκέψης, αν θέλετε. Στην παρουσίασή μου, λοιπόν, και στην κουβέντα που κάναμε, έτσι, συζητήσαμε διαφορετικά πράγματα και πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτή η ανάπτυξη μέσα από την τεχνητή, που θα μας βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη στο κομμάτι αυτό της ανάπτυξης και πώς είδαμε και στο πρώτο μέρος πώς αυτές οι χώρες οι οποίες θα προκριθούν ως ηγέτες σε αυτή την τεχνολογική επανάσταση, στην ουσία θα είναι και αυτές που θα έχουν τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα. Εγώ θα ήθελα να σκεφτούμε όλοι τι θα γίνει με τις χώρες αυτές που δεν είναι σε αυτή την κατηγορία. Πώς δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη σε ένα κομμάτι της μπορεί να μεγαλώσει το digital divide που έχουμε αυτή τη στιγμή και να το κάνει ακόμα μεγαλύτερο και ακόμα δυσκολότερο. Θα σας πω ότι μόνο η Ινδία έχει προβλέψει στη στρατηγική της στοιχεία που έχουν να κάνουν με το ότι
πώς μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε αυτές τις χώρες που είναι μη ανεπτυγμένες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επίσης προσπαθεί και έχει instruments τα οποία βοηθούν αυτές τις χώρες να μην μείνουν πίσω, γιατί δυστυχώς εκεί θα είναι και το μεγάλο κενό, κατά τη γνώμη μου, εκτός όλων των άλλων πραγμάτων, που και αυτό βέβαια είναι ένα ηθικό κομμάτι, έτσι, εκτός των άλλων. Καταρχάς, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη αυτή τη συζήτηση. Θέτουμε σπόρους, νομίζω θέτουμε πολύ καλούς σπόρους. Δείχνουμε επίσης ότι η τεχνητή νοημοσύνη από μόνη της δεν είναι πανάκια ή κατάρα. Δείχνουμε ότι είναι ένα πολύ δυναμικό περιβάλλον. Είναι σημαντικό που είδαμε, νομίζω, κοντά στους 100 συμμετέχοντες. Γενικά ήταν πάνω από 80-90, νομίζω, κάποια στιγμή οι συμμετέχοντες στην συζήτηση αυτή. Για μας αυτός είναι ο πρώτος σπόρος σε γόνιμο έδαφος ανθρώπων που ενδιαφέρονται. Δεν απαντήθηκαν, δεν δώσαμε οριστικές απαντήσεις, γιατί οι απαντήσεις είναι πάντα εν εξελίξη σε ένα τόσο δυναμικό τοπίο. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την υπομονή σας και για την πολύ καλή συμμόρφωση, ας πούμε, στις παρακλήσεις που είχαμε για το πώς θα γίνεται αυτή η επικοινωνία. Οπότε θα κλείσω εδώ την απόψινή βραδιά. Το απόγευμα είναι βραδιά, αλλά είναι καλοκαιράκι, οπότε βλέπω ακόμα πολύ ήλιο έξω. Ευχαριστώντας πάρα πολύ τους ομιλητές μας και τη Λίλια που δεν είναι εδώ, αλλά και όλους τους υπόλοιπους, και πάρα πολύ και το εργαστήριο που δουλεύω το ΣΚΕΛ, το Ινστιτούτο Πληροφορικής Τηλεπικοινωνιών, για όλη την υποβοήθηση και επικοινωνιακά και επί της ουσίας με τα τεχνικά κομμάτια. Και πάνω απ' όλα εσάς, και θα χαρώ πολύ να τα πούμε σε επόμενα events, γενικά και στην σελίδα του Ινστιτούτου και στην σελίδα της Sci-Fi Academy, θα μπορέσετε να βρείτε και τα επόμενα πράγματα που θα γίνουν. Νομίζω είναι και κάτι μέσα στον Ιούλιο, άρα μείνετε συντονισμένοι σε αυτά που λέμε. Και να πω ότι είναι για μένα πάντα χαρά να συνοδεύω τέτοιες συζητήσεις, οι οποίες ακολουθούν πολύ πιο ουσιαστικούς δρόμους από το σκοτώστε ό,τι έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη ή δώστε μόνο χώρο στην τεχνητή νοημοσύνη και ξεχάσετε τον άνθρωπο. Η αλήθεια φαίνεται ότι είναι κάπου ενδιάμεσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και νομίζω ότι μπορούμε να τερματίσουμε την ημέρα μας με κάτι που θα είναι εκτός υπολογιστή για αυτούς που το μπορούν. Να είστε καλά. Καλό βραδάκι.